Λοιπόν, τις δύο κυρίες και τον Μάρο τους γνωρίσατε. Η Μαρία Λεμουκαβούρογλου ίδρυσε την εταιρεία Rainbow Wave πριν από 22 χρόνια, η οποία εκπροσωπεί πολλούς σχεδιαστές στον διεθνή εμπορικό χώρο. Οι ελληνικές εταιρείες με τις οποίες συνεργάζεται είναι η Ancient Greek Sandals, η Λιάννα Μακρύ, η Ζεύς και Διόνι. Είναι επίσης η ιδρύτρια του Μούκιμου, ενός μαγαζιού πολυχώρου, αρχικά στο Λονδίνο και πιο πρόσφατα και στην Αθήνα, που επικεντρώνεται σε δημιουργούς από διαφορετικά μέρη της γης, όλοι τους με ένα κοινό στοιχείο. Έχουν σαν αρχή την καλλιτεχνία, τη διατήρηση της παράδοσης από νέα οπτική γωνιά. Είναι επίσης μεγάλη μας χαρά να έχουμε στο πάνελ δύο δασκάλες τους νέους. Η Φιγένεια Βαρασάκη πρωτοείδρε τα Δαντέλα στα 26 της και εντυπωσιάστηκε. Αποφάσισα να κάνω τον εγκέφαλό μου βιβλιοθήκη για όλες αυτές τις τεχνικές προκειμένου να μην χαθούν, του είπε. Για εκείνη, η διδασκαλία του Δαντέλα είναι ένα υπέροχο ταξίδι μάθησης, μετάδοση των γνώσεων και δημιουργίας. Αντιθέτως, η Κυριακή Χαντζαντονάκη γνωρίζει τη γραπτική από το γενοφάσκιά της. Η μητέρα της μοντίστας στην εποχή που το καλό ρούχο ήταν το γραμμένο ρούχο. Οι λέξεις που κυριαρχούσαν στο παιδικό παιχνίδι ήταν μάνι, ταυτάδες, μηνά, οργαντίνες και μεταξωτά. Από το 2012 συνεργάζεται με διάφορους πολιτιστικούς συλλόγους ως επιμορφώτρια υφαντικής και παικτικής, ενώ πιο πρόσφατα έχει ενταχθεί στο δυναμικό του σωματιού μας. Πριν αρχίσουμε συζήτηση, θα παρακαλέσω τις τρεις που σας συζητήσατε εδώ, θα παρακαλέσω πρώτα τις δυο μας δασκάλες να μας πούν λίγα λόγια για την ειδικότητά τους. Ευγένεια, να αρχίσουμε με σένα. Πες μας για την ειδικότητα της Δαντέλα. Ωραία. Λοιπόν, η χιώτικη δαντέλα. Ο ρομίδο της χιώτικης δαντέλας είναι το μοσαϊκό. Είναι το κομμάτι που βλέπετε αυτή τη στιγμή πίσω. Κλείσουμε τα φώτα να το δείτε λίγο καλύτερα. Το χιώτικο μοσαϊκό λοιπόν απαντάται μόνο εδώ. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Γεννήθηκε από την οικονομία της χιώτισσας. Την ανακύκλωση η χιώτισσα την είχε ανακαλύψει αιώνες πριν. Τι κάνανε λοιπόν? Οι χιώτισσες στα κομμάτια της δαντέλας τα έβαζαν πάνω σε λιχτικές, εσώρουπα και σε φορεσιές. Κάποια στιγμή το ύφασμα φυρώταν. Έβγαζαν λοιπόν από πάνω τα λιγούρια κομμάτια δαντέλας και με αυτά δημιουργούσαν ένα καινούριο πάτσουλο δαντέλας. Η βράση μοσαϊκό σημαίνει τις υβρίδες η μία κοντά στην άλλη. Λοιπόν, το κομμάτι που βλέπετε λοιπόν πίσω μου αυτή τη στιγμή είναι χαρακτηριστικό από τα πρώτα μοσαϊκά. Είναι πολλά κομμάτια δαντέλας, μικρά, τοποθετημένα το ένα δίπλα στο άλλο. Δεν άφηνα κανένα κενό. Προχωράμε μετά σε μια άλλη μορφή που είναι μεταγενέστερη. Αυτό είναι μοσαϊκό το οποίο είναι φτιαγμένο πάνω στο τούλι. Μπαίνει το τούλι, καταρχάς το μοσαϊκό, στρώνεται επάνω στα χαρτιά. 4 χαρτιά και από πάνω κλείσουμε και συνθέτουμε. Στρώνεται λοιπόν κάτω το τούλι, επάνω στο τούλι τοποθετούνται μοτίβα, μικρά, όπως βλέπετε αυτά εδώ, ενώνονται στο τούλι, το τούλι που μένει και βγαίνει με διάφορες βελονιές, βλέπετε εδώ, χαρακτηριστική είναι και αυτή εδώ η βροχούλα, και μετά, κάτω από το τούλι, κόβονται τα κομμάτια του τουλιού που χρειάζεται προκειμένου να αναδείξουμε λεπτομέρειες. Όπως βλέπετε εδώ αυτά, ας πούμε, έχουν κοπεί από κάτω. Εδώ επάνω βλέπουμε πολλές τεχνικές από αυτές που σε λίγο θα τις εξηγήσω σε γενικές γραμμές. Αυτή εδώ, ας πούμε, είναι πιμπίλα. Αυτά εδώ τα μικρούλικα είναι βενίς. Αυτό εδώ είναι κοπανέλι ενωμένο σαν λασέ. Αυτό εδώ είναι το φριβολιτέρ. Θα τα δούμε και στη συνέχεια. Μια στιγμή να πάμε στο επόμενο. Αυτό εδώ τώρα είναι μία άλλη μορφή, τα τετράγωνα. Αυτά λοιπόν, ό,τι κομμάτι
περίσσευε από τα άλλα μοσαϊκά, δηλαδή χρησιμοποιούσαν, είχαν μία δαντέλα 1 μέτρο, πάνω στο μοσαϊκό έμπαιναν οι 80 πόντι. Αυτοί οι 20 πόντι δεν πετιόντουσαν. Γινόταν ένα καινούργιο μοσαϊκό. Και επειδή δεν μπορούσαν να αναπτυχθούν με αυτά μεγάλα μοτίβα, χρησιμοποιούμε λοιπόν αυτή τη τεχνική. Μικρά τετράγωνα, τα οποία μετά τα ενώνουμε χρησιμοποιώντας κομμάτια από πανηλιού και άλλες όμως τεχνικές. Άλλο ένα της ίδιας νοοτροπίας είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Και αυτό το κομμάτι είναι φτιαγμένο επάνω σε τούλι. Να το δούμε λίγο πιο κοντά. Κοιτάξτε λοιπόν εδώ, αυτές εδώ είναι αρχαίες παραστάσεις, οι οποίες βρισκόντουσαν πάνω σε ένα κουρτινάκι, πάνω σε μια μαξιλαροθήκη. Βγήκαν και μπήκαν εδώ. Τα υπόλοιπα κομμάτια είναι μεταγενέστερα. Τα φτιάξαμε τώρα εμείς, προκειμένου να καλύψουμε τα κενά που χρειαζόταν να καλύψουμε, όπως αυτά εδώ τα κομμάτια που είναι τεχνική λασέ. Εδώ έχει χρησιμοποιηθεί και ύφασμα σε αυτό το σημείο, καθώς και αυτό εδώ που λέγεται είναι Irish crochet, είναι ιρλανδέζικη δαντέλα, η οποία μπήκε και αυτή όμως στο μοσαϊκό πρόσφατα. Ο τρόπος για να κατασκευαστεί λοιπόν ένα μοσαϊκό είναι ο εξής. Απαιτείται καταρχάς πολύ μεγάλη υπομονή, πολύ μεγάλη γνώση. Τα κομμάτια μαζεύονται, τα ταξινομούμε ανάλογα το νήμα που είναι το κάθε κομμάτι. Διαλέγουμε τα πιο λεπτά κομμάτια ή τα πιο παχιά κομμάτια. Δεν ανακατεύουμε ένα πιο χοντροκομμένο κομμάτι με ένα πιο λεπτό. Βάφονται τα κομμάτια. Πλέον εμείς δεν τα βάφουμε, είναι αλήθεια. Παλαιότερα όμως το βάψιμο ήταν απαραίτητο. Χρησιμοποιούσαν φυτικές κλωστές, φυτικές βαφές. Το πιο διαδεδομένο ήταν το τσάι και αργότερα μπήκε και η χημική βαφή. Πλέον δεν χρησιμοποιούμε βαφές, απλά επιλέγουμε τα κομμάτια έτσι ώστε να έχουν μια χρωματική αρμονία. Ένα κομμάτι χαρακτηριστικό για βαμμένο μοσαϊκό είναι αυτό στο πρώτο πάνελ, που είναι στην γωνία εδώ στην πλευρά μου. Αυτό είναι βαμμένο μοσαϊκό. Τα υπόλοιπα όχι. Την διάταξη τώρα των δαντελών και πώς θα βγουνε, εκεί είναι το μεγαλύτερο παιχνίδι. Το μοσαϊκό το έχω, τουλάχιστον εγώ το βάζω κάτω στο σαλόνι μου, σε ένα σημείο στο πάτωμα, μπαίνω, βγαίνω και κάνω αλλαγές. Η διάταξη αλλάζει πάρα πολλές φορές μέχρι να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και αφού έρθει λοιπόν η διάταξη που θέλουμε, το τριγώνουμε και μετά αρχίζουν οι ενώσεις. Οι ενώσεις είναι ιδιαίτερα περίτεχνες. Πρέπει να είμαστε αόρατες στις ραφές που κάνουμε. Πλησιάζω για να δείτε τα κομμάτια, δεν φαίνεται καν πώς έχουμε ενωθεί. Το καταφέρνουμε με μεγάλη επιδεξιότητα, με πολύ λεπτές κλωστές, πολύ νεράκι και υπομονή. Άλλο κομμάτι, εδώ διάλεξα να σας το δείξω για να δείτε τα κομμάτια που έχει επάνω του. Αυτό που βλέπουμε γύρω-γύρω, λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπουμε γύρω-γύρω είναι φιλέ, χειροποίητο φιλέ. Θα σας το δείξω και μετά θυμηθείτε το γιατί είναι εξαίρετο κομμάτι αυτό. Το φιλέ είναι δουλεμένο στο χέρι, κόμπο, γιατί φτιάχνουμε και το δίχτυ από κάτω. Και αυτές εδώ είναι οι γνωστές παλιές παραστάσεις που στόλιζαν μαξιλάρια κυρίως, ριχτάρια κτλ. Και αυτό είναι μοσαϊκό φτιαγμένο πάνω σε τούλι. Και εδώ λοιπόν ερχόμαστε λίγο να σας δείξω το πώς τα φτιάχνουμε. Εδώ είμαστε. Αυτό είναι φιλέ που εντόπισα. Ωραία. Βλέπετε λοιπόν από κάτω το χαρτί εδώ πέρα, στο κάτω μέρος. Είναι όλα τρυπωμένα επάνω. Αυτό είναι φιλέ στο κέντρο, φριβολιτέ. Η κυρία που κάνει αυτό το μοσαϊκό
Όλα τα κομμάτια που έχει επάνω τα έχει κάνει μόνη της. Δεν είχε τίποτα από παλαιά κομμάτια. Υπάρχουν κυρίες στα μαθήματά μας που επί 5 χρόνια απλά φτιάχνουν κομμάτια για να συνθέσουν το μοσαϊκό τους. Εγώ κάθε χρόνο δείχνω μία τεχνική δαντέλας. Δείχνοντας λοιπόν, ας πούμε, τη μία χρονιά δείξαμε το φιλέ. Κατασκεύασε τα κομμάτια που ήθελε, τα άφησε στην άκρη. Την επόμενη χρονιά άλλη τεχνική κτλ. Και έτσι μετά από 5 χρόνια έχει φτάσει στο σημείο τώρα να κοντεύει να το ολοκληρώσει και να το καμαρώνει. Και σκέφτομαι καμιά φορά ότι ακριβώς επειδή αυτά τα πράγματα χρειάζονται πολύ υπομονή, η υπομονή στη ζωή μας είναι απαραίτητη. Η δαντέλα σε μαθαίνει να έχεις υπομονή, να κοπιάσεις για να απολαύσεις. Κάτι που δυστυχώς λείπει από τα χρόνια μας, που όλα είναι πολύ γρήγορα και εύκολα, πατώντας κουμπάκια. Και αυτό εδώ είναι ένα μοσαϊκό στρωμένο, το οποίο είναι σε πιο πρώιμο στάδιο αυτό εδώ. Βλέπετε ότι είναι το χαρτί που σας λέω από κάτω, τα κομμάτια από πάνω απλά τρυπωμένα. Λείπει λοιπόν ο συνδετικός ιστός. Αυτές οι βελονιές που θα έρθουν για να ενώσουν τα κομμάτια μεταξύ τους. Ωραία. Λοιπόν, τελειώσαμε από το μοσαϊκό, σαν τεχνική, και πάμε στο κοπανέλι. Πολύ αγαπημένο επίσης στοιχείο. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Αυτό είναι η πρώτη μορφή κοπανελιού που είχε στοιχείο. Είναι το τορσόν. Η τεχνική φαίνεται πολύπλοκη, είναι σχετικά απλή. Παίζουμε με τις κλωστές, πραγματικά παίζουμε όμως, με τις κλωστές, οι οποίες είναι τυλιγμένες σε ξυλάκια. Βλέποντας, ακούγεται και ένα πολύ γλυκό και χαλαρωτικό κλιν. Είναι πολύ ωραία και ευχάριστη απασχόληση. Είναι γεωμετρικά σχέδια ως επιτοπλίστων. Τη μορφή τη δίνουν οι κινήσεις βέβαια που κάνουμε με τις κλωστές, αλλά κυρίως οι καρφίτσες που βλέπετε εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν να σας το μεγενθύνω λίγο. Οι καρφίτσες που βλέπετε εδώ συγκρατούν τις κλωστές και δίνουν τα σχήματα. Αυτά τα χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ, αρχικά σαν μανίκια πάνω στις στολές και μετά επεκτάθηκαν στα κεντήματά μας κτλ. Ο τρόπος για να δουλευτούν είναι αρχικά μαθαίνουμε αυτό εδώ που βλέπετε στην άκρη, το οποίο λέγεται σειρά, δεν θα σας το δείξω και παρακάτω βέβαια, είναι το πρώτο βήμα που στην ουσία υφαίνουμε. Δηλαδή, υπάρχουν οι κάθετες κλωστές που είναι τα στιμόνια του αργαλιού και υπάρχει και μία σαΐδα, ένα ζευγάρι που κρατάμε στο χέρι, το οποίο με τις κινήσεις που κάνουμε περνάει πάνω κάτω από τις κάθετες κλωστές και μας δίνει το πανάκι. Αυτό εδώ είναι το πανάκι. Κάθε δαντέλα λοιπόν αποτελείται από κάποια μοτίβα. Είναι το πανάκι που βλέπουμε εδώ, είναι η ούγια, αυτό λέγεται τούλι βρυξελών, αυτό αραχνίτσες, αυτή είναι η δαντέλα. Η δυσκολία του είναι το ότι δεν σταματάμε, δεν μπορούμε κάπου την κλωστή για να πάμε παρακάτω, αλλά πρέπει να βρούμε τον τρόπο οι κλωστές να παίζουν και να περνάνε από το ένα μοτίβο στο άλλο, χωρίς να χάσουμε κάποια κλωστή. Δουλεύει πάρα πολύ το μυαλό. Μην κάνουμε και την άνοια ίσως, κάπως έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε πάλι εδώ. Εδώ βλέπετε το σχέδιο πάνω στο οποίο δουλεύουμε και το αποτέλεσμά του δίπλα. Όπου βλέπετε αυτά τα κομπάκια, τις ενώσεις, τη διαπλοκή, εκεί πρέπει να μπει μία καρφίτσα για να το στερεώσει. Και αυτά είναι τα ξυλάκια μας. Στοιχείο, τη συσκευή που δουλεύουμε, την οποία δεν ξέρω αν γίνεται στο διάλειμμα πίσω που τις έχουμε, τις λέμε κουσί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ίδια δουλειά, πώς είναι το πατρόν και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Εδώ είναι δουλεμένα διάφορα σχέδια από το σον.
δαντέλα πάλι πάνω στο κοπανέλι μας και ερχόμαστε τώρα σε αυτήν εδώ τη μορφή. Εδώ λοιπόν είναι το σειράδιο, αυτό που βλέπετε εδώ και κάνει αυτό το δρομάκι. Αυτό είναι το σειράδιο, είναι το αρχικό μάθημα, είναι ένα λεπτό πανάκι που βγαίνει και μετά το παίρνουμε και το τρυπώνουμε πάνω σε χαρτί, έχουμε το χαρτί με το σχέδιο, τρυπώνουμε το σειράδιό μας πάνω στις γραμμές και με τα στυλάκια που βλέπετε εδώ στο ενδιάμεσο, ερχόμαστε και το ενώνουμε και το στερεώνουμε. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά σχέδια με αυτή τη τεχνική. Είναι σαν το λασέ, αλλά είναι πολύ πιο λεπτό από το λασέ. Άλλη μορφή, αυτή βγαίνει πάνω στη μαξιλάρα μας. Αυτή βγαίνει πάνω στη μαξιλάρα. Υπάρχει μια ειδική μαξιλάρα, μια καραμέλα θα σας την έλεγα. Έχουμε το σχέδιο επάνω και δουλεύουμε το κομμάτι μας. Και αυτό είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Δουλεμένο πάνω στη μαξιλάρα. Και αυτό. Επίσης αυτό που φοράω εγώ είναι κοπανέλι δουλεμένο σε μαξιλάρα. Και αυτός εκεί, αυτός που βλέπετε τώρα είναι γερκάς, γιατί κάνουμε μία προσπάθεια. Εμείς το ξεκινήσαμε μόνοι, αλλά τώρα μάλλον αποκτήσαμε σπουδαίους βοηθούς εδώ να μας οργανώσουν, εύχομαι. Το ξεκινήσαμε για να βάλουμε λίγο το κοπανέλι σε πιο χρηστική μορφή, γιατί εντάξει, κάθε χρόνο βγάζουμε 40 κεντήματα. Με τα 15 χρόνια λοιπόν που διδάσκω, πόσα κεντήματα έχουν βγει, πόσο να στολίσουμε για τα σπίτια μας, είπαμε να στολίσουμε τους εαυτούς μας. Καλά με αυτό. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ σε μορφή εργοχείρου, πώς μπορεί να γίνει, το ενώνουμε με ύφασμα, σε καντράκια, και αυτά είναι πολύ ωραίες ιδέες, διάφορα σχέδια βγαίνουν, και πάλι πάνω σε ύφασμα, μοτίβα κοπανελιού, ενωμένα πάνω σε ύφασμα, αγαπημένο κοπανέλι. Λοιπόν, το κοπανέλι, αρχικά στοιχείο, πλεκόταν από μικρά παιδιά. Και πολλές φορές, εγώ καθώς ψάχνω μέσα στο ίντερνετ, γιατί το κοπανέλι υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Το έχω βρει. Πολλές φορές λοιπόν, ψάχνοντας μέσα στο ίντερνετ, βλέπω σχολεία στην Κίνα, ας πούμε, τα οποία διδάσκουν στα παιδιά κοπανέλι. Είναι μια πολύ ευχάριστη σχολεία. Τελειώσαμε το κοπανέλι. Θα περάσουμε λοιπόν τώρα στο λασέρ. Δεν θα ασχοληθώ πολύ με το λασέρ για τον εξής λόγο. Ότι το λασέρ είναι μια πολύ πιο συνηθισμένη μορφή δαντέλας. Δεν κάνει την αξία του εννοείται, είναι πανέμορφα κομμάτια. Είναι το πιο διαδεδομένο γιατί είναι το πιο απλό, το πιο εύκολο στην κατασκευή. Εδώ το σειράδιο γίνεται με το βελονάκι, οπότε δεν χρειάζεται κάποια συσκευή, το παίρνεις μαζί σου, μπλέκεις στον γιατρό, μου λένε οι μαθήτριές μου, ότι πάω στον γιατρό και βλέπω με το βελονάκι το σειράδιο. Είναι ωραία δουλειά, αλλά επειδή εμένα με φωνάζουν αραχνίτσα, προτιμώ τους ιστούς περισσότερο, τις πιο λεπτές και πολύπλοκες δουλειές. Σας δείχνω ενδεικτικά, αυτές είναι βελονιές που γίνονται μέσα στο λασέρ, το πώς μπορεί, αυτό είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Αυτό. Αυτό. Να σας δείξω αυτό όμως. Στα πλαίσια αυτού που είπα του να στολίσουμε τους εαυτούς μας, φέτος κάνουμε γυλαίκα. Αυτό είναι ένα γυλαίκο, είναι η πλάτη του γυλαίκου. Η τεχνική εδώ είναι λασέρ. Μας εξυπηρετεί γιατί χρειαζόμαστε μια πιο χοντρή δουλειά, πιο ντούρα δουλειά για να μπορεί να σταθεί πάνω στο σώμα μας. Επίσης κάναμε και τσάντες, υπάρχει μια τσάντα πίσω να την δείτε. Κάναμε πολλές τσάντες, είναι η αλήθεια. Θα τις δείτε όσοι θα είστε εδώ στην έκθεσή μας τον Αύγουστο. Πάλι σε χρηστικό, σε μία σάρκα, κομμάτι τοποθετημένο.
μοτίβα λασέ σε ύφασμα. Αυτό είναι η παραδοσιακή μορφή του λασέ στοιχείο. Οι πολλές βελονιές μέσα στο λασέ δεν υπήρχαν στοιχείο. Οι πολλές βελονιές συναντούνται στη Ρουμανία, στο ρουμάνικο λασέ και από εκεί έχουμε πάρει αρκετές βελονιές και τις χρησιμοποιούμε κι εμείς. Το χιώτικο όμως ήταν έτσι, ήταν ύφασμα, ήταν κομμάτια μόνο μισηράδιο, ήταν το στυλάκι με πυκό, ένα κομπάκι στα μέσα του στυλακιού. Εγώ θέλω να πω ότι οι χιώτες εσύ, αν μη τι άλλο, έχουμε τρομερά λεπτό γούστο. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, να πενέψουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, επίσης χρησιμοποιούμε και λίγο φυλτή, μια απλή βελονιά, αλλά κατά κύριο λόγο ήταν αυτό. Ωραία. Φεύγουμε και από το λασέ για να μην καθυστερώ πολύ. Και πάμε να δούμε τώρα την πιμπίλα. Είναι αυτό που είπαμε ότι βγαίνει το πιμπίλα, βγαίνει από τον τουρκικό όρο μπιριμπίρι, που σημαίνει στη σειρά, το ένα κοντά στο άλλο στη σειρά. Αυτή μας έμεινε από την Οθωμανική κατοχή. Έχει έρθει από την Τουρκία, η ρίζα της είναι στην Αρμενία. Είναι αρμένικη δαντέλα. Στοιχείο εντάχθηκε όμως πολύ, μπήκε στις μαντήλες, στις φορεσιές εδώ μπροστά, κυρίως. Γίνεται με βελόνα και κλωστή. Φαίνεται απλή, δεν είναι. Είναι σχετικά δύσκολη τεχνική. Κομμάτι πάλι. Να φανταστείτε τώρα, γιατί τη θεωρώ δύσκολη τεχνική, ότι αυτό εδώ το μέγεθος δίνεται με το μάτι. Οπότε πρέπει να έχεις πολύ καλό μάτι, ούτως ώστε το ένα σου τετραγωνάκι να είναι ίδιο με το άλλο. Αυτές εδώ οι αποστάσεις να είναι ίδιες, να μην είναι ένα πιο μεγάλο, ένα πιο μακρύ κτλ. Θέλει έμπειρα χέρια. Πάλι σαν άκρια μαντήλας, μοτίβα, ολόκληρο κέντημα από βιβλία. Το ίδιο ένα στο δυο. Ωραία, φεύγουμε λοιπόν και από εδώ. Και να πάμε τώρα να δούμε λίγο βενίς. Πολύ διαδεδομένο στοιχείο το βενίς. Το βενίς γίνεται πάνω σε χαρτί, όπως βλέπετε το σχέδιο, με τη βελόνα μας πάλι και την κλωστή μας. Βάζουμε όπως βλέπετε το πλαίσιο, κάνουμε τις διαγώνιες και σιγά σιγά αρχίζουμε και χτίζουμε. Εδώ είναι σε πιο προχωρημένη μορφή το ίδιο κομμάτι. Αρχίζουμε και χτίζουμε γύρω τριγύρω λοιπόν τον ιστό μας. Αν αυτό δεν είναι διαπλοκή κλωστό, τι είναι? Δείτε το. Είναι δύσκολη τεχνική και αυτή, υπό την έννοια ότι όσο κεντάς, πρέπει να βάλεις το μυαλό σου να σκεφτεί από πού θα πάω εγώ τώρα, από πού θα ξεκινήσω, πώς θα περάσω στην επόμενη σειρά. Και εδώ ωραίο κομμάτι. Και εδώ είναι ιδιαίτερα. Αυτά έρχονται από την αναγέννηση, πάνε πολύ πίσω από το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη τεχνική. Πάμε να δούμε τον μπρετόν. Το μπρετόν είναι το τούλι. Είναι τούλι βαμβακερό. Σε χαρτί πάλι επάνω έχουμε το σχέδιο από το τούλι. Από πάνω τρυπώνουμε το τούλι, προσέχοντας λίγο την κατεύθυνση που θα έχουν οι τρύπες του τουλιού για να βγει το σχέδιο όπως το θέλουμε. Αφού γίνει λοιπόν αυτή η δουλειά και στερεώσουμε και πολύ καλά το τούλι να μην μετακινείται, αρχίζουμε να χτίζουμε από τα περιθώρια γύρω τριγύρω και να γεμίζουμε μετά με βελονιές. Θα το δούμε λίγο παρακάτω. Να το. Γίνονται λοιπόν τα πλαίσια γύρω τριγύρω και μετά φτιάχνουμε μέσα τα γεμίσματα. Επίπονη δουλειά για τα μάτια.
Εάν κεντήσεις πάνω από 2-3 ώρες, μετά αποκτάς τα μάτια της μύγας που λέω εγώ. Βλέπεις μακριά και βλέπεις τις κυψέλες του τουλιού μέσα. Δεν είναι κάτι που πρέπει να γίνεται για πολλή ώρα. Ολόκληρο το γέντημα. Επίσης, αυτό είναι σταυρός, αυτό είναι κάδρο, εγώ το έχω κάνει στο γιο μου, όταν παντρεύτηκε και το έχουν στην κρεβατοκάμαρά τους, είναι τούλι, είναι σταυρός πάνω σε τούλι. Το τούλι πιστεύω ότι είναι από τις πιο αξιοποιήσιμες μορφές, εάν θελήσουμε να το παντρέψουμε με την εραπτική. Υπάρχει ένα κομμάτι εδώ, λοιπόν είναι εδώ μπροστά, είναι το κομμάτι που είναι εδώ προς την πλευρά μου, στη δεξιά γωνία. Είναι πολύ ωραία δουλεμένο. Αυτό όταν το είχε δει η κόρη μου, μου είπε «Μαμά, ένα τέτοιο πέπλο θέλει να το κάνω». Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν λεπτομέρειες πάνω σε ρούχα και για νηφικά βέβαια. Λοιπόν, στοιχείο δε, το τούλι, το λέμε Βρετόν, γιατί η καταγωγή του είναι από τη Βρετάνη. Τούλι το άκουσα πολύ αργότερα, σαν Βρετόν το ήξερα. Πάμε να δούμε λίγο το φρυγολιτέ. Το φρυγολιτέ μας το έδειξε και ο κύριος Μάριος επάνω στα ρούχα, αν θυμάστε αυτό με οι μαύρες λεπτομέρειες. Αυτή είναι η σαΐτα που χρησιμοποιούμε εμείς τώρα, όμως στο παρελθόν η σαΐτα αυτή ήταν πολυτελείας. Ήταν από ξύλο ήταν η ταπεινή, ήταν από ελεφαντόδοντο. Να θυμηθώ τι άλλο υλικά τα ξέχασα νομίζω. Το κεφριμπάρι. Ήταν περίτεχνες. Λοιπόν, τα κομμάτια που βγάζουν είναι αυτά. Φεύγουν και από εδώ. Και πάμε στο φιλέ λίγο. Το φιλέ, από τις πιο δύσκολες τεχνικές που έχω κληθεί να διδάξω. Το δίχτυ που βλέπετε από κάτω δένεται στο χέρι κόμπο-κόμπο. Είναι η ίδια τεχνική που δένουν οι ψαράδες, που κάνουν οι ψαράδες στα δίχτυα τους. Υπάρχει ένα αχνάρι για να πετύχουμε το ομοιόμορφο των τετραγώνων και μία σαΐτα, ένα σιδεράκι πάνω στο οποίο είναι τυλιγμένη κλωστή και δένουμε τους κόμπους. Πρέπει να βγουν οι κόμποι ομοιόμορφοι. Έχει πολλές τεχνικές, ανάλογα το σχήμα, αν το θέλουμε τετράγωνο, στρογγυλό, αλλάζουν πάρα πολύ τα πράγματα. Μετά λοιπόν αυτό τελαρώνεται και κεντριέται μέσα με βελονιά μπανταρίσματος. Εδώ. Ένα μεγαλύτερο κομμάτι, μεγάλο τελάρο, διάφορα σχέδια. Εδώ δείχνει με λίγο πιο λεπτομέρεια το πώς το κεντάμε. Στην ουσία, εδώ όπως βλέπετε, κάνουμε αυτό το μαντάρισμα, πάνω, κάτω και γεμίζουμε τις επιφάνειες. Στοιχείο ήταν πολύ διαδεδομένο, εκτός το φιλέ, ήταν διαδεδομένο και το φιλέ κιπούρ το λέγανε, πάλι με δικό μας δίχτυ από κάτω. Αυτό είναι αυτό που σας έδειξα πριν, το έβαλα εδώ για να δείτε τη σύγκριση. Εδώ λοιπόν είναι ύφανση κλωστών. Και το ίδιο και εδώ. Το κιπούρ, η διαφορά του ήταν και είναι ότι δεν είναι μόνο τα κομμάτια που γίνεται το μαντάρισμα, αλλά γίνονται κάποιες τέτοιες βελονιές, μεγάλες βελονιές, που δημιουργούν διάφορα μοτίβα. Ήταν πολύ πάνω σε νυχτικές τα βρίσκουμε. Εδώ πάλι το κιπούρ, τα μεγάλα του μοτίβα. Ελπίζω να εντοπίζετε τη διαφορά από το άλλο φιλέ. Και αυτό.
Επίσης, κάναμε μαξιλάρια διακοσμητικά πολύ με αυτά και γενικά μαξιλάρια. Εδώ είναι πώς δουλεύετε σε μεγάλες επιφάνειες. Χρειαζόμαστε μεγάλα βελάρα. Ωραία. Πάει λοιπόν και το κιπούρ. Νομίζω σας τα έδειξα όλα. Ναι. Και εδώ έχω συγκεντρώσει από πού εμείς πήραμε ιδέα για το πώς η δαντέλα μας μπορεί να μπει πάνω στα ρούχα. Απλά είναι από το Pinterest κάποιες εικόνες που έχω βρει, σας τις δείχνω. Είναι λίγο αυτό που έχουμε εμείς στο μυαλό μας για το τι μπορεί να γίνει. Και επιχειρήσαμε να κάνουμε τους διακάτες που φοράμε, φούστα όπως βλέπετε, και αυτό είναι γιακάς πάνω σε φουστάνι. Αυτά είναι κομμάτια που από εμάς είναι υλοποιήσιμα. Μπορούμε να τα κάνουμε. Από εδώ μας ήρθε με αυτή τη φωτογραφία, μας ήρθε η ιδέα για το υφαντό μας. Πώς μπορούμε να... αυτό που κάναμε, αν δείτε εκεί, έχουμε 2 μπλούζες και 1 φούστα. Εντάξει, είναι μια πρώτη απόπειρα με πολύ φιλότιμο. Αυτά. Λοιπόν, αυτή ήταν η παρουσίαση, δεν φάω άλλο χρόνο να το συζητήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πανέπαιζο παιδί το πιο ωραίο. Μας άνοιξε τα μάτια, εμένα τουλάχιστον, που δεν γνωρίζω πόσο δύσκολη είναι όλη αυτή η τεχνική. Και νομίζω ότι η μία λέξη που κρατάω εγώ από όλη αυτή την παρουσίαση είναι η λέξη υπομονή. Ναι. Είναι αυτό, είναι το πάνω. Στη συνέχεια, Κυριακή, θα θέλεις τώρα εσύ να μας πεις τις σκέψεις που έχεις για το δικό σου τομέα, την υφαντική. Εγώ θα ήθελα να... Θέλεις το μικρόφωνο. Καλησπέρα. Πραγματικά, σήμερα αυτή η μερίδα, που δεν είναι τίποτα άλλο από ένα δείγμα της εξωστρέφειας που τα τελευταία χρόνια, της πολιτικής εξωστρέφειας που τα τελευταία χρόνια έχει κάνει ο Σύλλογος Φίλοι Χιώδικου Χωριού, που έχω τη χαρά και την τιμή να βρίσκομαι σε αυτό εδώ το πάνελ και ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και την Πρόεδρο και την κυρία Καρούση για αυτή την ιδέα, αλλά εγώ θέλω να ευχαριστήσω και μια σειρά πρόσωπα που βλέπω από κάτω και που έκαναν χιλιόμετρα σήμερα για να είναι μαζί μας. Και θέλω, κορίτσια, να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα όλους τους παρευρισκόμενους, αλλά πραγματικά και εκείνους που ξέρω ότι έφυγαν από πολύ μακριά για να κατέβησαν. Πραγματικά πολλά από τα πράγματα που είχα στο μυαλό μου να πω, τα άκουσα από την κυρία Νατάσια και τον κύριο Μάριο και πραγματικά είναι τιμή αυτό που γίνεται σήμερα στοιχείο, γιατί στο μυαλό μου πάντα είχα και το είχα εκφράσει στην Πρόεδρο, ότι θέλω να κάνουμε μια ημερίδα που να μην μας δείξει κάποιος κάτι, αλλά να γίνει κατανοητό σε εμάς πόσο σημαντικά είναι αυτά τα πράγματα. Γιατί εμείς, η Φένια, που το κάνει καθημερινά, που το έχει δεδομένο, που φοράει ένα γιακά τώρα και νομίζω ότι απλά φοράει ένα γιακά. Δεν κατανοούμε πολλές φορές εμείς οι χειροτέχνες, θα το πω έτσι, όχι με την επαγγελματική έννοια του όρου, αλλά σαν εραστές της τέχνης, πόση αξία έχουν αυτά που κάνουν. Είχα μιλήσει και με μια λαογράφο Δαμιανού, την ξέρετε όλοι οι περισσότεροι χιώτες, τη Δέσποινα, και της έλεγα: θέλω να έρθει στοιχείο και να μας πεις αυτό η πιμπίλα που κάνουμε εμείς, πόσο σημαντική είναι, γιατί εμείς τα θεωρούμε δεδομένα. Αυτά που για μας είναι δεδομένα, για κάποιους είναι ζητούμενα, μπορεί να θέλουν να τα βάλουν στη δουλειά τους και να είναι απαγορευτικά. Αυτό που ακούσαμε σήμερα. Έχουμε γυρίσει σε εποχές που η ζωή στις πόλεις είναι αβίωτη. Εμείς είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που ζούμε στοιχείο και που έχουμε αυτό το χρόνο να τον αφιερώσουμε σε πράγματα που αγαπάμε. Δεν θα μιλήσω σήμερα εγώ σαν υφάντρα. Αυτή την ιδιότητα, και θέλω να αναφέρω ονόματα, την έχουν τιμήσει και την έχουν ιδρώσει γυναίκες, θα πω τα ονόματα γιατί είναι αρκετά: Αναστασία Ανδρεάδου, Σοφία Καλημασιά, Μαρία Γρέγου, Μαρία Ψαρού, που είχα την τιμή να γνωρίσω στα Καρδάμιλα, Μαρία Σκυριώτη,
Και έτη Χερετάκη δίδασκε στα αρμόνια πολλές δεκαετίες πριν. Αργυρό Σουρέλα, Ευαγγελία Τσάλη. Και από τις νεότερες, η δασκάλα με κυρία Μαριάννα η Γεωργούλη, η Έρια Αυγουστίδη ήταν από τις γυναίκες που πανελλαδικά σήκωσε τη πλάτη της στα δύσκολα χρόνια των δεκαετιών του 70 και του 80 την υφαντική, μαζί με λίγες ακόμα γυναίκες. Την κυρία Λικουρίνα που είναι εν ζωή και που δυστυχώς σήμερα θέλαμε να την έχουμε μαζί μας από τους οδήγους, αλλά δεν μπορέσαμε. Αυτές οι γυναίκες που προέκυψαν από μια μικρή έρευνα αξίζουν ένα χειροκρότημα από όλους μας, γιατί όλα αυτά δεν ήταν στην μόδα, εκείνες σύλλαβαν φωτογραφίες. Και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο δικός μου ρόλος ποιος είναι, για να το ξεκαθαρίσουμε και το λέω και στην πρόεδρο. Βουτάω ένα τελάρο, το εμπιστεύομαι στα χέρια της Άννας από τα αρμόνια και της φίλης μου από την Βολισσό και τους λέω κολυμπήστε στη θάλασσα των Ινών. Δεν είναι ούτε θέμα υφαντικής, ούτε ραπτικής, είναι οι τέχνες των Ινών, η βελόνα και η κλωστή. Αυτό πρέπει να μας μείνει από αυτή την ημερίδα. Και ευχαριστήκαμε ιδιαίτερα γιατί άκουσα ανθρώπους της αγοράς να μιλούν με την ίδια λογική και φιλοσοφία και αυτό ήταν πολύ σημαντικό για μας. Αυτά θέλω να πω αρχικά και μετά στη ροή της συζήτησης έχω να κάνω 2-3 μικρές παρατηρήσεις. Και βέβαια ευχαριστώ κυρία Καλλιόπου, κυρία Μαριάννα. Εμείς ευχαριστούμε. Το άλλο που κρατάω από τη σημερινή ημερίδα και από το πάνελ ήδη στις πρώτες δύο παρουσιάσεις είναι μια άλλη λέξη ενθουσιασμός. Γιατί η υπομονή ναι χρειάζεται, αλλά ενθουσιασμός και αγάπη στη σημεία λατρείας για το αντικείμενο νομίζω είναι αυτό που θα κρατήσει αυτές τις τέχνες ζωντανές. Τώρα θα παρακαλέσω την Μαρία, την Λεβουκαβουρούλου, που έχει το όνομα της κοινής μας γιαγιάς, της Ιδρύτριας, να πει δύο λόγια από την άποψη ενός ατόμου που δραστηριοποιείται στον χώρο της μόδας και που γνωρίζει τι γίνεται σε άλλες χώρες και τι ίσως μπορεί να μάθει όχι μόνο η Χίρος, αλλά και όλη η Ελλάδα από αυτές. Μαρία. Καλησπέρα σας. Καταρχήν αισθάνομαι τρομερά περήφανη που είμαι εδώ. Στη χώρα από την οποία κατάγομαι, σε κάτι που ξεκίνησε η γιαγιά μου πριν από πάρα πολλά χρόνια και που τυχαίνει να είμαι κάπως συνδεδεμένη με αυτό. Γιατί δουλεύω στη μόδα που έχει απόλυτη σχέση με τη χειροτεχνία. Και η ιδέα είναι να γίνει μια συζήτηση και να είστε κι εσείς μέρος. Εγώ μπορώ να προσφέρω κάποια γνώση ως προς τον εμπορικό τομέα. Γιατί αυτό που κάνω είναι εκπροσωπώ σχεδιαστές, μεταξύ των οποίων και το ΖΕΦ σχεδιώνει, και άλλους δύο Έλληνες σχεδιαστές. Και είμαι από την άλλη πλευρά. Βλέπω τις δυσκολίες που έχεις να αντιμετωπίσεις όταν είσαι μπροστά σε ένα διεθνές κοινό και που οι κανόνες είναι εμπορικοί. Όπου μπαίνει μέσα η πρώτη ύλη, το κέρδος, η εξαγωγή, πάρα πολλοί τομείς που πρέπει να παντρέψεις την πραγματικότητα με τη δημιουργικότητα. Και αυτό είναι μια πολύ λεπτή ισορροπία. Αυτή τη στιγμή είμαι επίσης πάρα πολύ περήφανη που βρισκόμαστε σε αυτόν τον εκπληκτικό χώρο, στον οποίο εγώ δεν έχω ξαναέρθει. Και είναι από αυτές τις προσπάθειες που γίνονται στην Ελλάδα, για τις οποίες ως άνθρωποι που μένουμε στο εξωτερικό πρέπει να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Είναι ένα υπέροχο μουσείο. Πετάχτηκα 2 λεπτά κάτω για να δω την έκθεση και έμεινα έκθαμβη. Και όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι ο δικός μας πολιτισμός και το δικό μας heritage, η δική μας κληρονομιά, είναι πολύ σημαντικά. Από την άλλη, κοιτάμε πίσω. Αλλά πρέπει να κοιτάμε και στο τώρα και στο μέλλον. Και νομίζω ότι ένα από τα πολύ βασικά πράγματα για τη χειροτεχνία είναι πώς θα την κάνουμε ελκυστική στα παιδιά μας, στους νέους, στην κοινωνία του τώρα, γιατί οι ρυθμοί έχουν αλλάξει. Και κρατάω ένα πράγμα από αυτά που είπατε πριν, στο τέλος, το Pinterest. Αυτή τη στιγμή η τεχνολογία σας επιτρέπει να βλέπετε τι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ανοίγεται ένας τεράστιος ορίζοντας. Οπότε η τεχνολογία, αν τη χρησιμοποιήσουμε σωστά, το marketing, το τηλέφωνο, μπορεί να γίνουν βοηθοί μας. Όχι εχθροί μας. Είναι μαζί μας. Είναι πώς θα χρησιμοποιήσουμε
χρησιμοποιούμε όλα αυτά τα οποία μας παρέχονται αυτή τη στιγμή. Και η Χίος, με το σωστό τρόπο, μπορεί να βγει προς τα έξω. Το χεωτικό χωριό μπορεί να βγει προς τα έξω. Είναι πολύ σημαντικό να είμαστε και εδώ και παντού. Οπότε αυτό κάνει το εμπόριο. Και αυτό που έλεγε η Νατάσα πριν, με τις εξαγωγές που γινόντουσαν πριν από την Επανάσταση, η πρώτη ύλη φτιαχνόταν στοιχείο. Οπότε πώς μπορούμε πάλι να μην μένουμε σε κάτι μικρό, αλλά αυτό το μικρό πράγμα να έχει μια λάμψη παγκόσμια. Αυτό θα ήθελα να συζητήσουμε. Θα ήθελα να σε παρακαλέσω επίσης, αν θέλεις να αναπτύξεις κάτι που συζητούσαμε στο σπίτι χθες το βράδυ, για την παντριά της χωροτεχνία, ότι ήταν μαζί και τώρα έχουν χωρίσει. Αυτή ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα οπτική γωνία και θες να μας πεις δύο λόγια? Ναι, το σκεφτόμουν πάρα πολύ, γιατί πριν βιομηχανοποιηθεί η μόδα, η χειροτεχνία ήταν μέσα στο σπίτι. Η χειροτεχνία ήταν ο τρόπος δυσίματος των γυναικών. Αυτά τα πράγματα ήταν αλληλένδετα. Με τη βιομηχανοποίηση διαφοροποιήθηκαν. Η χειροτεχνία έμεινε στο σπίτι και η μόδα βγήκε εκτός σπιτιού. Έγινε προσιτή σε όλους, αλλά άλλαξε χρειά. Η μόδα έχει καλπάσει, βέβαια, και τα τελευταία χρόνια έχει σχεδόν πάρει μια άλλη χρειά. Δηλαδή, τι είναι στη μόδα, αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα, πετιέται. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες προσφέρουν μόδα ανά τρίλεπτο, ενώ η χειροτεχνία μένει στατική. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά. Υπάρχει όμως τώρα, από τους μεγάλους οίκους μόδας του εξωτερικού, μια επαναφορά. Οπότε αυτό που έλεγα είναι ότι επειδή πάντα ξεκινάει από τους μεγάλους οίκους, γιατί οι μεγάλοι οίκοι έχουν και τη μεγαλύτερη δυνατότητα προβολής. Η Ζεύς και Διόν είναι μια εταιρεία που έχει διεθνή προβολή, αλλά υπάρχουν ακόμα μεγαλύτεροι οίκοι, όπως η εταιρεία Hermès και η εταιρεία Dior, οι οποίες είναι γνωστές παγκοσμίως και έχουν πολύ μεγάλη απήχηση, οι οποίοι έχουν αρχίσει και στρέφονται ξανά στη χειροτεχνία. Και έχουν και ένα κοινό που έχει την αγοραστική δυνατότητα να αγοράσει τα αντικείμενα που είναι φτιαγμένα στο χέρι. Γιατί ένας από τους βασικούς τομείς που έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία είναι ο εμπορικός. Γιατί η μόδα έχει γίνει προσιτή σε όλους, ενώ η χειροτεχνία είναι ακριβή. Και όταν συζητάμε το πόσο πληρώνεται ο άνθρωπος που κάνει χειροτεχνία, αυτή τη στιγμή αυτό είναι η ειδοποιώς διαφορά. Και αυτό είναι που δημιουργεί τη μεγάλη δυσκολία. Και οι χώρες που έχουν χειροτεχνία είναι οι χώρες που τα εργατικά είναι πολύ φθηνά. Όπως η Ινδία, όπως η Κίνα. Δηλαδή, το να κάνουν δαντέλες στην Κίνα είναι πολύ πιο εύκολο από το να γίνονται δαντέλες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Οπότε, πώς μπορούμε να προχωρήσουμε στο μέλλον, πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον τελικό πελάτη για να καταλάβει να αγοράσει λιγότερα πράγματα, καλύτερα πράγματα, να απορροντήσει τα πράγματά του, να τα συντηρήσει επί ετών. Αυτό είναι εκπαίδευση. Και λέγομαι Μαριέλα Καλυμασιά, είμαι ψυχολόγος. Μελετάω αυτόν τον καιρό το psychology of fashion, άρα έντονη, δεν είναι και το θέμα. Πιστεύω ότι αυτό μπορεί να μας πάει πολύ μακριά και έχω πραγματικά συγκινηθεί γιατί μπορεί αυτή η μερίδα να είναι η αρχή. Εάν συνδυάσουμε τις πολύ έντονες μοντέρνες φόρμες που έχουν δυναμισμό με τον δυναμισμό της παράδοσης, που είναι πολύ έντονη η χιώτικη παράδοση, μπορεί να γίνει εξαίρετη δουλειά και με ονομασία προέλευσης ίσως. Δεν πειράζει, πιστεύω ότι ακούω. Και θα μπορούσε ίσως να μας πάει μακριά αυτό το πάντρεμα και με τους νέους, με την νέα γενιά. Διότι είδα κάποια μοντέλα του κυρίου, τα οποία ήταν εξαιρετικά. Ήταν έντονες οι φόρμες και παράλληλα το πανέμορφο κέντημα. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το προσπαθήσουμε όλοι και να το πάμε κάπου.
συμφωνώ απολύτως, αλλά πρέπει να μιλάμε με την ίδια γλώσσα που μιλάνε τα παιδιά του σήμερα. Οπότε η επικοινωνία με τους νέους είναι το πιο σημαντικό, για να μπορούν να βλέπουν τη χειροτεχνία σαν κάτι μοντέρνο και σαν κάτι το οποίο οι ίδιοι μπορούν να εκφραστούν. Υπάρχει μια εταιρεία στην Αμερική, μια νέα καλλιτέχνης, λέγεται Body η εταιρεία αυτή, η οποία ασχολείται πάρα πολύ με την δαντέλα. Βρίσκει παλιές δαντέλες, αυτό που έλεγε η Νατάσα, και που είπατε κι εσείς, παίρνει μερικά κομμάτια και τα ξαναχρησιμοποιεί με δικό της τρόπο. Χρησιμοποιεί δαντέλα και κάνει πουκάμισα για αγόρια. Τη δαντέλα, η οποία συνήθως είναι συνδεδεμένη με τα κορίτσια. Η μόδα, ένας από τους κανόνες της μόδας είναι να αλλάζει τα πράγματα, να είναι απόλυτα δημιουργική, να προχωρούμε, να εξελισσόμαστε. Δηλαδή, στη δαντέλα δεν την βάζεις μόνο στον ηθικό, στο νεγλιζέ, στο σπίτι σου, στα σεμά. Η ιδέα της μόδας είναι να πάρει ένα κώδικα που είναι παλιός και να τον αλλάξει, να τον μεταλλάξει, να τον πάει μπροστά, να μας εκπλήξει, να κάνει κάτι που δεν το περιμένουμε από τη δαντέλα. Και τα παιδιά, αυτό που θα ήταν από τη στιγμή που παίρνουν τις βάσεις, που είναι να ξέρουν να φτιάχνουν δαντέλα, μετά να είναι αχαλιναγώγητη η φαντασία τους, να μπορέσουν να κάνουν πράγματα που εμείς δεν τα ξέραμε. Αυτό νομίζω ότι είναι να πηγαίνεις μπροστά και αυτό είναι η μόδα στην δαντέλα, η μόδα στο υφαντό. Εννοείται καινούργια σχέδια, τελείως καινούργιες ιδέες. Η Κυριακή να πούνε. Νατάσα, και μετά η Κυριακή εσύ θα μιλήσεις. Ναι, συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να έχουν απήχηση αυτά τα πράγματα και στους νέους. Και απλώς θα ήθελα να υπενθυμίσω στους πιο παλιούς, όπως είμαστε εμείς, ότι όταν πήγαμε στο σχολείο είχαμε και μαθήματα χειροτεχνίας, αν θυμάστε. Οπότε από μικρή μαθαίναμε και την αξία αυτών των πραγμάτων. Τώρα όλα αυτά έχουν καταργηθεί από τα σχολεία. Οπότε ένας νέος πώς να καταλάβει. Εντάξει, θα έχουμε μερικούς ανθρώπους που θα έρθουν μερικά παιδιά να μάθουν, αλλά δεν μαθαίνουν όλα. Ενώ αν υπήρχε στο σχολείο το μάθημα αυτό, κάτι θα περνούσε. Θα έμενε κάτι. Επίσης, ήθελα να πω για τη μόδα που λες, Μαρία, ότι αλλάζει και εκπλήσει. Θα ήθελα να τονίσω τη λέξη που είπατε εσείς, τον δυναμισμό της παράδοσης. Και η παράδοση είχε δυναμισμό και η παράδοση άλλαζε. Άλλαζε με λιγότερους ρυθμούς, αλλά καμιά φορά εντυπωσίαζε με τους συνδυασμούς. Ήταν δηλαδή, και το βλέπουμε αυτό στο συνδυασμό των χρωμάτων. Σκεφτείτε, ας πούμε, ότι παντρεύονται κάτι χρώματα που εμείς, ας πούμε, το σκεφτόμαστε πάρα πολύ να συνδυάσουμε ένα φούξια με ένα μπλε. Το βλέπουμε στις φορεσιές αυτές και είναι απολύτως αρμονικό, νομίζω. Αυτή την παρέμβαση. Κυριακή, εσείς ήθελες να πεις και εσύ κάτι. Μια που ήρθε η συζήτηση εδώ, θέλω να θέσω στο τραπέζι μερικά ζητήματα που θα είναι οι δυσκολίες και τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσει μία γυναίκα, μιλώ από τη μεριά της γυναίκας, είναι θέμα ευαισθησίας, που θα προσπαθήσει πιθανά να το κάνει και σαν επάγγελμα. Κάποια πράγματα σήμερα στην κοινωνία μας μπορεί να είναι και απαγορευτικά. Ένα πολύ σημαντικό, εσείς το ζείτε, είναι η πρόσβαση σε πρώτες ύλες. Στην Ελλάδα σήμερα να μιλήσουμε για παραγωγή βαμβακερού και μαρίλου, τίποτα. Τα νήματα που κυκλοφορούν, ειδικά για έναν μέσο καταναλωτή, είναι τουρκικά και κινέζικα στις καλύτερες περιπτώσεις. Αν πάμε σε κάποια ευρωπαϊκής προέλευσης νήματα, αρχίζει η τιμή να το σκέφτεσαι. Δηλαδή, για να φτιάξουμε εμείς μία ζακέτα, όπως την κόκκινη, που φτιάξαμε, ας πούμε, την πλεκτή, ένα ρούχο που θα το έχεις βέβαια για τα επόμενες δεκαετίες της ζωής σου, γιατί το καλό νήμα και το κλασικό θα το φορέσεις, ναι, είναι απαγορευτικά. Πρέπει να βάλεις κάτω μισή σύνταξη σε μαλλί για να κάνεις ένα παλτό σήμερα. Και το λέω γιατί εμείς είμαστε σε ένα οικονομικό επίπεδο που πρέπει αυτά να τα σκεφτούμε. Άρα, ελληνικές παραγωγές δεν υπάρχουν. Η λίγη παραγωγή στο σουφλί νομίζω ότι δεν είναι ικανή να καλύψει καν τις παραγωγές. Από την άλλη, είναι ανάγκη πια για τον άνθρωπο να στραφεί σε καθαρές ύλες.
Είναι αβίωτη η ζωή με 3 γραμμάρια πετρέλαιο πάνω μας στις μεγάλες πόλεις. Στην καλύτερη περίπτωση 4 γραμμάρια, ό,τι φοράμε είναι πλαστικό. Ένα δεύτερο λοιπόν, πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και εμείς με την ελάχιστη παραγωγή του εργαστηρίου, αλλά και μια γυναίκα, γιατί έχω μιλήσει με κάποιες υφάντριες που κάνουν επαγγελματικά κοστολόγηση προϊόντων. Πώς θα κοστολογήσεις ένα προϊόν? Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε εμείς. Πώς θα κοστολογήσεις μια μπασμίνα από αυτά που βλέπουμε εμείς? Η διάθεση των προϊόντων, πού θα τα διαθέσουμε? Εντάξει, εμείς που είμαστε καλυμμένοι κάτω από την ομπρέλα του συλλόγου και κάνουμε και την τρέλα μας με την ασφάλεια ότι η πλάτη μας ακουμπάει στον τοίχο και δεν θα πάρουμε κανένα ρίσκο, είναι όλα καλά. Η φάντρα που πήγαμε και επισκεφτήκαμε στη Λαμία, η κυρία Μαριέλα, εκεί είδαμε τον καημό. Η κυρία Τσιρόνη. Είδαμε τον καημό όλων αυτών. Η γραφειοκρατία είναι κάτι τραγικό. Αν μια γυναίκα ψάξει να βρει πού θα πάρω αργαλιό σήμερα, στην Ελλάδα όλοι είναι 2 καταστήματα, το Καγκαρού και το Ίκαρος Γλου και μια κυρία στην Κρήτη. Αλλιώς πρέπει να καταφύγει σε αγορές του εξωτερικού. Ο τελευταίος, ο οποίος είχε και δεσμούς πετυχίου κατασκευαστίας αργαλιών στην Ελλάδα, ο κύριος Σταθάτος, πιθανόν να είχαμε και τη γυναίκα του σήμερα εδώ, δεν μπόρεσε η γυναίκα να είναι. Το γνωρίζετε, έχει φύγει. Εδώ υπάρχει και το μεγάλο κενό που το είδαμε μετά το κλείσιμο του ΕΟΜΕΡ και όλη αυτή η κληρονομιά του ΕΟΜΕΡ. Και η κυρία Μαριέλα έχει και εμπειρία από πρώτο χέρι, γιατί πήγαμε και πήραμε κάποια υλικά και σώσαμε και έναν αργαλιό. Έχει αφήσει ένα δυσαναπλήρωτο κενό. Δεν υπάρχει ένας κρατικός φορέας να προωθήσει το χειροτέχνη στην Ελλάδα. Τώρα, μέσω του Πανεπιστήμιου του Βόλου, αρχίζουν κάποιες δειλά-δειλά κάποιες μελέτες για να δούμε ποια είναι η κατάσταση της χειροτεχνίας στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει πληροφόρηση εσείς που είστε μέσα στον χώρο. Και για να ολοκληρώσω έτσι, η έλλειψη μια πλατφόρμα που εγώ θα μπορώ σαν χειροτέχνης να στείλω ένα δημιούργημά μου επάνω και να αναλάβει κάποιο άλλο στην προώθηση, την κοστολόγηση πιθανά. Και τέλος, αυτό που για μένα είναι σημαντικό και είμαι χαρούμενη γιατί σε πολύ μικρά βήματα το είχα ξεκινήσει και έχει αγκαλιαστεί αυτό το σύλλογο, είναι ότι ο σύλλογος έχει μια τεράστια ευθύνη. Όχι να συντηρήσει τη δαντέλα και τον αργαλιό, αλλά να δημιουργήσει ένα κοινό εκπαιδευμένο. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που είπε η κυρία Νατάσα προηγουμένως, θυμηθείτε ότι μέχρι και τη γενιά τη δικιά μας, στο σχολείο, κάναμε χαρτοπλεκτική, το θυμάστε? Κάτι τετραγωνάκια που κάναμε μικρές καρδούλες. Αυτό ήταν υφαντική, δεν ήταν τίποτα παραπάνω. Άρα, σήμερα έχει κοπεί η αλυσίδα. 3 δεκαετίες, 60, 70 και 80, μην κοιτάτε στοιχείο ή στην Τζακονιά ή στο Σουφλί και στο Μέτσοβο που κρατήθηκε η παράδοση της υφαντικής. Στην υπόλοιπη και στην Ελλάδα είχε εξαλειφθεί. Τώρα είναι της μόδας, γιατί βγήκανε μερικοί φωτισμένοι εικαστικοί, Καρακώστα, Τερλίδου, δεν ξέρω αν είναι γνωστές, αλλά ψάξτε τις μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η εικόνα που θα δούμε από αυτήν θα μας δημιουργήσει και όμορφα συναισθήματα και θα μας δώσει ιδέες. Έβαλαν την υφαντική στις εικαστικές τέχνες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και την δαντέλα. Θα πούμε κι άλλα μετά. Και κάτι που πρέπει να πω και είμαστε περίπερα. Να προσθέσω για το εκπαιδευμένο κοινό, είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει ο Σύλλογος σε όλη τη Χίο, να εκπαιδεύσει γυναίκες και όσους άλλους θέλουν να μάθουν την υφαντική και τη δαντέλα, αλλά θα έλεγα ότι θα πρέπει να αρχίσουν από μικρά τα παιδιά να εκπαιδεύονται, οπότε θα πρέπει να βρούμε μαθητές του σχολείου που ενδιαφέρονται για το υφαντική και τη δαντέλα για να προχωρήσει, για να υπάρξει στο μέλλον, να υπάρξει μέλλον βασικά, γιατί τα παιδιά μας είναι το μέλλον, δεν είμαστε εμείς είμαστε το παρόν. Οπότε θα είναι ένα τμήμα, ένας τομέας που το σκεφτόμουν ότι θα πρέπει να γίνει κάποια στιγμή, εσείς οι γονείς ή οι γιαγιάδες να προωθήσετε τα παιδιά σε αυτό το τομέα. Πάντα θέλουμε, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτή η υποδομή που λέτε, δεν υπάρχει σχολή μόδας στην Ελλάδα. Τα περισσότερα παιδιά εκπαιδεύονται εκτός Ελλάδος, με μεγάλο κόστος. Δεν μπορούν να αλλάξουν όλα αμέσως. Οπότε, νομίζω ξεκινάμε, γι' αυτό είμαστε και εδώ, με μια γυναίκα που πριν από τόσα χρόνια ξεκίνησε μια οικοκυρική σχολή γιατί υπήρχε ανάγκη. Οπότε, από το να κάνει το κράτος που ελπίζουμε ότι θα κάνει κάτι, μπορούμε να κάνουμε κι εμείς στο ενδιάμεσο. Αυτό που για τις πρώτες ύλες είναι γεγονός. Δηλαδή, η Ancient Greek Sandals, που είναι μια εταιρεία που εκπροσωπώ, ξεκίνησε από μια κοπέλα από την Κέρκυρα
η οποία πήγε στο Παρίσι, η οποία δούλεψε στο Louis Vuitton και στο Balenciaga, δούλεψε όμως, εκπαιδεύτηκε εκτός Ελλάδος και η σχολή της ήταν στην Αγγλία και μετά επέλεξε να αφήσει το Louis Vuitton και τον Balenciaga και να γυρίσει στη Γέφυρα και φτιάχνει τα σανδάλια της στην Ελλάδα. Τα δέρματά της όμως είναι ιταλικά. Γιατί η πρώτη ύλη δερμάτων δεν υπάρχει. Στοιχείο που είχε βυσοδεψία, δεν υπάρχουν καλά δέρματα, δεν υπάρχουν εισάξια δέρματα των Ιταλικών και οι τιμές των ελληνικών δερμάτων είναι και χειρότερη ποιότητα και πιο ακριβά. Οπότε αυτό δεν την σταμάτησε όμως στο να φτιάξει μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε με 95% εξαγωγή, δηλαδή πριν αναγνωριστεί στην Ελλάδα, αναγνωρίστηκε στο εξωτερικό, έδωσε marketing και προβολή, μίλησε με τρόπο πολύ νεανικό σε όλη την Ιφίλιο και δημιούργησε ένα σαντάλι ελληνικό. Οπότε αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι μπορούμε να ξαναφέρουμε, να αναβιώσουμε την οικοτεχνία. Ο καθένας με τον τρόπο του, από τη στιγμή που υπάρχει το Instagram, από τη στιγμή που υπάρχει η δυνατότητα να χτίσει ένα website, το Pinterest, ανοίγεται στην κάθε γυναίκα η δυνατότητα να βγει προς τα έξω. Και ξέρω παιδιά πάρα πολύ νέα, πάρα πολύ δημιουργικά, που έχουν δημιουργήσει έναν εμπορικό φορέα μέσω της τεχνολογίας. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες αν είμαστε ανοιχτοί. Δεν είναι εύκολος χώρος, καθόλου. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, όσοι είναι σε αυτό το χώρο τον αγαπάνε πάρα πολύ. Οπότε με επιμονή και υπομονή, νομίζω ότι μπορούν να γίνουν ιδιωτικές προσπάθειες. Ήδη έχουν γίνει άλλα τα τελευταία χρόνια. Μάρια, είχες και εσύ να προσθέσεις? Έχω πολλά να πω, αλλά καταρχήν δεν θα τα θυμάμαι. Αλλά νομίζω ένα από τα πιο σημαντικά είναι η κοινότητα. Δηλαδή, όλα αρχίζουν από μια κοινότητα. Δεν μπορούμε να απαιτούμε πάντοτε ότι θα πάει σε ένα κράτος το οποίο θα πάρει την πρωτοβουλία. Ας αρχίσουμε πρώτα από την κοινότητα, αλλά όταν αρχίζουμε από την κοινότητα υπάρχει επίσης μια αντίληψη ότι αυτά τα κεντήματα δεν είναι μόνο για κορίτσια, είναι και για αγόρια. Και ότι η αντίληψη ότι αυτά τα καλλιτεχνήματα προσφέρουν, γιατί θέλω να πω κάτι για την Ιφηγένεια που είπε κάτι πολύ σημαντικό, δίνει μία έμφαση στο ψυχική ηρεμία το να μπορείς να δημιουργείς. Και τα παιδιά, πραγματικά, εγώ που ήμουν και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο στην Αγγλία, είχαμε μία τεράστια ευαισθησία για κατάθλιψη νεολαίας. Πολλές φορές όταν δεν μπορούν να καταλάβουν την χειρονακτική δουλειά ενώ σχεδιάζουν και δεν μπορούν να υλοποιήσουν τις ιδέες τους. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, το οποίο καλό θα ήταν σαν κοινότητα και μακάρι να μπορεί ένα στοιχείο να δημιουργηθεί κάτι τέτοιο και να είσαστε από τις πρωτοπόρους τέτοιου είδους. Αλλά νομίζω είναι παιδαγωγία, έτσι δεν είναι? Είναι πραγματικά μπροστά. Δηλαδή με παίρνουν τα αδέρφια μου από τη Γερμανία τηλέφωνο, τα οποία στέλνουν τα παιδιά τους σε ελληνογερμανικά σχολεία και πραγματικά έχουν χειροτεχνικές τάξεις. Εγώ, παραδείγματος χάρη, μπήκα σε σχολή οικοκυρικής σχολή στην Αυστρία, στο Ζάλτσμπουργκ. Ήμουν το πρώτο αγόρι που μπήκε σε μια σχολή οικοκυρικής σχολή και έμαθα πράγματα τα οποία πραγματικά δεν θα μπορούσα ποτέ να μάθω στα πανεπιστήμια ή στις σχολές που μετά ήμουν 15 χρονών. Δυστυχώς αυτές οι σχολές κλείσανε, δεν υπάρχουν πια. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο, γιατί πλέον από τις ώρες που κάναμε, ξέρω εγώ, κάθε εβδομάδα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, αλλά είχαμε αρκετές ώρες χειροτεχνίας, να μάθουμε τη γαλλική ράφη, να μάθουμε την αγγλική ράφη. Αυτό το πρόβλημα όμως είναι και θέμα αντίληψης και το μεράκι που λέμε στα ελληνικά. Άμα δεν έχεις το μεράκι να κάτσεις να μάθεις τον τρόπο που γίνονται τα πράγματα και το σεβασμό στην πρώτη ύλη, δεν μπορείς επίσης να είσαι ανοιχτόμυαλο στον τρόπο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις και να πουσάρεις, δηλαδή να το πας παραπέρα, να το προωθήσεις πολύ πιο πέρα από ότι
έχει κάνει παράδοση και πώς μπορείς να το κάνεις στη σημερινή εκτελέση στη σημερινή μέρα. Νατάσα. Εγώ ήθελα να θυμίσω αυτό που είπες για τους άνδρες ότι στις παραδοσιακές κοινωνίες, τις προβιομηχανικές και στην Κύπρο και ενδεχομένως και στην Κύπρο και σε άλλα μέρη της Ελλάδος, έχουμε άνδρες που γνέθανε, κυρίως στο Λινάρι, στα νησιά, και είναι άνδρες που το κάνουν. Έχω δει σε χωριό στην Τουρκία άνδρα πάνω σε άλογο να πλέκει. Δηλαδή οι άνδρες αναγκαστικά ασχολιόντουσαν και με τέτοιες εργασίες. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο που έχεις απόλυτο δίκιο ότι μια τέτοια χειροτεχνία που ανασχολείσαι με ένα κέντημα είναι πραγματικά κάτι που σε ξεκουράζει. Για μένα δηλαδή καταλαβαίνω ότι αρχίζουν οι διακοπές μου όταν είμαι πάνω στο χωριό μου στην Πίνδο και μπορώ να ξεχάσω τους πάντες και τα πάντα και να καθίσω στο μαγειριό μου. Για μένα αυτό είναι οι διακοπές μου. Γιατί εκεί δεν με ενοχλεί κανείς και επίσης αισθάνομαι ότι μ' αρέσει και δημιουργώ. Και εσύ. Συγγνώμη, πάνω σε αυτό, οι περισσότερες μαθήτριές μου είναι γυναίκες που μόλις βγήκαν στη σύνταξη. Σταματώντας λοιπόν να βγαίνουν έξω από το σπίτι και να δουλεύουν, ένιωσαν ότι δεν κάνουν τίποτα, ήθελαν κάτι να ασχοληθούν. Και όταν έρχονται, υπάρχει ας πούμε γυναίκα που ήρθε και μου είπε: δεν έχω πιάσει ποτέ στη ζωή μου βελόνι, δεν ξέρω τι ήθελα να κάνω. Στο μέλλον μου έκανε αριστουργήματα αυτή η γυναίκα. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν έχει ηλικία, όπως επίσης μου έχει έρθει από την Κρήτη κυρίως που έμαθα ότι κάνουμε το πανέλι και ήρθε και μου λέει: μπορώ να βλέξω λίγο κοπανέλι να θυμηθώ. Γιατί έβλεπε τη γιαγιά του και είχε μάθει εκεί να βλέκει. Μια στιγμή να σας δώσουμε το μικρόφωνο. Εδώ, συγχωρέστε μου τις διαρκείς παρεμβάσεις, αλλά είναι από τον ενθουσιασμό μου για το νησί μας που τόσο αγαπώ και εγώ. Γι' αυτό είμαι εδώ. Είναι εξαίρετη η ημερίδα, γι' αυτό είμαι εδώ. Λοιπόν, είναι πολύ ενδιαφέρον να δει στην τεχνοτροπία των ανδρών από των γυναικών σε κάποιο στην δαντέλα. Θα πρέπει να είναι πολύ διαφορετική και ενδιαφέρουσα. Αλλά το άλλο, για να γυρίσω στα πιο πρακτικά θέματα, πιστεύω ότι μπορεί πιλωτικά να εφαρμοστεί ίσως και με ονομασία προέλευσης, το ξαναλέω, μία διακρατική επιδότηση και μπορεί πρώτη να έρθει και από Κίνα, που είναι οικονομικά τα υλικά εκεί. Και θα μπορούσε, λέω, με ονομασία προέλευσης για να διασφαλιστεί το brand. Και έπειτα μπορεί να γίνει το marketing πια που, εντάξει, εγώ δεν το γνωρίζω ιδιαίτερα, για να σας φωτίσω, αλλά νομίζω ότι θα μπορούσαμε να φτάσουμε πολύ μακριά ως χείος αυτό. Το θέμα είναι ότι αυτό που είπατε πριν, που ήταν πολύ σημαντικό, είναι ότι στα σπίτια δεν χρησιμοποιούνται πια τόσο πολύ οι δαντέλες, τα κεντήματα κτλ. Το να χρησιμοποιηθούν σε ρούχα, που είναι αυτό που έλεγα πριν, το πάντρεμα της μόδας με τη χειροτεχνία, είναι πολύ πιο εμπορικά βιώσιμο. Επίσης, επειδή η μόδα έχει ένα ναρκισσιστικό στοιχείο, όπου η γυναίκα και ο άντρας μπορεί να δώσει κάτι παραπάνω για τον εαυτό του, μπορεί να δικαιολογήσει μια μεγαλύτερη τιμή. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να πρέπει να εκπαιδευτεί ο τελικός πελάτης, ώστε να καταλάβει τη διαφορά του αντικειμένου που έχει γίνει στη μηχανή, δηλαδή όλη αυτή την ιστορία της δυσκολίας. Αυτό κάπως, το marketing πρέπει να περάσει στο να εκπαιδευτεί ο τελικός πελάτης για να καταλάβει την αξία του κάθε αντικειμένου. Γιατί δυστυχώς, μετά από τη βιομηχανοποίηση, αυτό που έχουμε χάσει είναι τη γνώση του πώς φτιάχνονται τα πράγματα. Και αυτό πρέπει να επανέλθει. Οπότε ο σκοπός του κράτους και όλων είναι, δηλαδή, να δείχνουμε βίντεο στο marketing πώς βοηθάει, να γίνει ένα site της οικοσυλλογικής σχολής της Χίου, να εξηγεί με πολύ όμορφο, πολύ προσιτό τρόπο το γιατί, τι είναι όλο αυτό το πράγμα όπως κάναμε σήμερα. Οπότε, ένα από τα πρώτα πράγματα που εγώ είπα στην Καλλιόπη είναι ότι
Πρέπει να υπάρχει Instagram. Πρέπει να υπάρχει website. Ο άλλος που δεν είναι στοιχείο, πώς θα μάθει τι κάνουμε σήμερα. Πώς επικοινωνούμε. Ναι, είναι θέμα επικοινωνίας, αλλά είναι και θέμα πακεταρίσματος το κόνσεπτ. Είναι πώς το πακετάρεις. Ήθελες να πεις κάτι ή μήπως θέλει κάποια άλλη κυρία, κυρίως από το κοινό. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερή που ήμουν σήμερα. Θέλετε να μας πείτε τώρα. Είμαι η Μαργαρίτα Μαρτάκη, συνταξιούχος δασκάλα, πρόεδρος των Όπλων του Γάμου. Εδώ είμαι ως Μαργαρίτα που ήρθα γιατί λατρεύω την παράδοση, λατρεύω το κέντρο. Δεν μπορώ να κάνω. Βρίσκονται στα χέρια μου ωραία κομμάτια από τις προγιαγιάδες και τα απολαμβάνω. Με συγκινεί όλη αυτή η διαδικασία. Ειλικρινά, επειδή ακριβώς δεν μπορώ να τα κάνω, με συγκινεί ακόμα περισσότερο. Γιατί εσείς που μπορείτε να τα κάνετε, είναι κάτι μεταφικτό. Οκ. Εγώ που δεν μπορώ να το κάνω όμως, συγκινούμε όταν το βλέπω. Καταρχήν, λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που ήθελα να μιλήσω, να επικοινωνήσω εδώ μαζί σας, είναι κάτι που το βάλετε ήδη στο ενδιαφέρον που σήκωσα το χέρι μου μέχρι τώρα. Το κομμάτι της εκπαίδευσης των παιδιών. Στην Ελλάδα αποαξιώνουμε εντελώς το χειρονακτικό. Φοβηθήκαμε ξαφνικά ότι ό,τι έχει σχέση με τα χέρια είναι δεύτερης ποιότητας. Και επειδή θέλαμε όλοι να λειτουργούμε μόνο στις ανώτερες πνευματικές σφαίρες, κόψαμε τις δυνατότητες των χεριών μας. Και τα παιδιά μας δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν τα χέρια τους για καλό σκοπό. Όταν κάνουμε προγράμματα, όταν ήμουν στο σχολείο διευθύντρια, πήγαμε στο εξωτερικό με οικογένειες και εράσμους, ανακαλύπταμε τρομερά πράγματα που έκαναν τα παιδιά στα σχολεία. Στην Φιλανδία είχαν αργαλιούς, τόρκους, ένα σωρό πράγματα και ήταν μέσα στο πρόγραμμά τους. Και έκαναν τρομερά πράγματα. Από αυτά τα παιδιά λοιπόν, καταλαβαίνεις ότι ασκούνται, καταλαβαίνεις επίσης ότι μπορούν να γίνουν τεχνίτες, απενεχοποιημένοι από το ότι οι τέχνες είναι δεύτερης κατηγορίας απασχόληση. Αυτό ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Και θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αν θα μπορούσαμε και μέσα από τις δικές σας πρωτοβουλίες που είναι εξαιρετικές, να έρθουμε σε επαφή, να δημιουργηθούν τουλάχιστον στα τεχνικά λύκεια ή σε μικρότερες ηλικίες, γιατί θεωρώ ακόμα τις μικρότερες ηλικίες ακόμα πιο. Τα παιδιά είναι με πολύ ανοιχτά τα αυτιά και εισπράττουν πολύ πιο έντονα. Να ξεκινήσει αυτή η εξοικείωση με την κλωστή, με το να δω το ωραίο και να καταλάβω ότι αυτό είναι παράδοση, αλλά ταυτόχρονα είναι και μοντέρνο. Ότι αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσω πέρα από το κέντημα να το στολίσω πάνω μου και να είμαι ξεχωριστός και να το έχω κάνει εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Νομίζω ότι συμφωνούμε και θέλει να προσθέσει κάτι η Κυριακή πάνω στο αυτό το θέμα. Θέλω να προσθέσω και εγώ κάτι σε απάντηση στην κυρία Μαρτάκη. Μας έδωσε το έναυσμα της εκπαίδευσης των παιδιών το πλεκτό χωριό. Το πλεκτό χωριό στα Θεμιανά. Εκεί λοιπόν η κυρία Χαζαντονάκη, η Κυριακή, είχε πάει στη δημιουργία αυτού του πλεκτού χωριού τα Χριστούγεννα. Μας μετέφερε την εμπειρία της ότι πάρα πολλά παιδιά, αγόρια και κορίτσια μικρά, είχαν ασχοληθεί με το πλέξιμο, με βελόνες, σε τελάρο, θα τα πεις εσύ μετά. Είδαμε λοιπόν ότι αγόρια και κορίτσια ενδιαφέρονται και μάλιστα το απολαμβάνανε. Οπότε σκεφτήκαμε κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε την εκπαίδευση στα δημοτικά, αρχικά. Γιατί το δημοτικό είναι, το παιδί είναι φρέσκο μυαλό, το μικρό και μπορεί να απορροφήσει, έχει καθαρό μυαλό για να παίξεις και να γράψεις, να κερδίσεις και να εμφάνεις, θέλει καθαρό μυαλό. Και είναι μέσα στο πρόγραμμα αυτό να ξεκινήσει κάποια στιγμή, δημιουργώντας μικρά τμήματα ή να απευθυνθούμε σε σχολεία και να δημιουργήσουμε εξωσχολικά τμήματα πλέον υφαντικής, δαντέλας, πλεκτικής και ό,τι έχει σχέση με τη χειροτεχνία. Εγώ θέλω να μεταφέρω και εδώ στον μικρόφωνο την ιστορία κάποιων μαθητών. Εμένα ευτυχώς οι μαθήτριές μου δεν είναι μόνο μετά τις
σύνταξη, που είναι η πλειοψηφία. Εγώ έχω μαθήτρια στην ηλικία της μητέρας μου, 86 χρονών, στις Αμάδες, και στο ίδιο τμήμα έχω τη δισεγγόνα της, η οποία είναι 7 χρονών. Η κυρία Μαριέλα έχει ξεχάσει κάτι, που το έχει χρηματοδοτήσει ο Σύλλογος, αλλά τα ξεχνάει. Το 2016 ξεκίνησα πιλωτικά κάθε Χριστούγεννα ένα πρόγραμμα στη Βολισσό, πλέξιμο για παιδιά. Ο Σύλλογος, με τη χρηματοδότηση των φίλων του χιώτικου χωριού, παίρναμε μαλλιά και φτιάχναμε τα παιδιά κασκόλ. Την πρώτη φορά είχαμε 20 παιδιά. Και εγώ δεν είχα την εμπειρία που έχω σήμερα. Πήγαινα εκεί και η πίεση που είναι ήδη υψηλή για άλλους λόγους για να έχει παραπάνω. Λοιπόν, τελειώνει το πρώτο εργαστήρι. Δεν είναι εύκολο να κάτσει ένα παιδί 7 χρονών 4 ώρες σε μια καρέκλα, αλλά με το σκεφτικό ότι ήταν και οι μαμάδες, γιατί προσπαθούμε σε αυτό το παιχνίδι να βάλουμε και τη μαμά. Και θα σας πω και μια ιστορία για έναν μπαμπά. Να βάλουμε και τη μαμά στο παιχνίδι, γιατί όλο αυτό θα αφήσει στα παιδιά αναμνήσεις. Και αυτό είναι το σημαντικό. Εγώ είμαι εδώ σήμερα γιατί θυμάμαι να τραβάω τα σημαδάκια από τις φούστες της μάνας μου που είχε έτοιμα τα στριφώματα και εγώ το παιχνίδι ήταν να βγάλω τους κλωστίτσες και να κλαίει η μάνα μου μετά. Αυτό εμένα μου γράψε αναμνήσεις. Και ο ρόλος ενός παιδικού εργαστηρίου είναι να γράψει αναμνήσεις. Στη συνέχεια, την επόμενη χρονιά, το κάναμε στα Καρδάμιλα που γίνεται στο χωριό του Βασίλη κάθε χρόνο. Πήραμε πέρσι, αν θυμάμαι καλά, γύρω στις 40 κούκλες Μαρί. Από τις 40 βγάζουμε 2 κασκολάκια, γρήγορα να τα τελειώσουν. Και έχω μία σειρά αγόρια που έρχονται κάθε χρόνο και κάνουν το κασκολάκι τους. Και το πιο ωραίο είναι μια αγκαλιά που πήρα από μία μαμά σε ένα χωριό, δεν θα πούμε πού, που είχε ένα παιδί υπερκινητικό και με συγκεκριμένα προβλήματα συμπεριφοράς, η οποία ήρθε την δεύτερη χρονιά και με αγκάλιασε. Και μου λέει: ευχαριστώ πολύ, γιατί όταν έχουμε το πρόβλημα, είχαμε μία σκηνή Ινδιάνου μέσα στο σπίτι και έπαιρνε εκεί ασκήσεις μαθηματικών και έγινε μέχρι να ηρεμήσει. Τώρα παίρνει μία κούκλα μαλλί. Αυτό δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο συγκινητικό. Και θα πω και το ανάποδο παράδειγμα που το έζησα φέτος στις Αμάδες. Δεν θα πω το όνομά του, ένα παιδί 12 χρονών, το μοναδικό παιδί μαζί με την αδερφή του σε ένα χωριό 35 κατοίκων. Εκεί που έχω τη γιαγιά και τη δισεγγόνα. Αγόρι, ερχόταν κάθε χρόνο μαθητή στα Καρδάμιλα, στα τμήματα των Καρδαμίλων και έκανε κάθε χρόνο ένα κασκόλ. Τώρα είναι στην τελευταία τάξη, τα τελευταία 4 χρόνια πλέκει ένα κασκόλ το χρόνο. Ήρθε εκεί, ένιωσε ότι ξέρει, του δημιούργησε μια αυτοπεποίθηση φοβερή και τον έχω βάλει στο τρυπάκι. Θα κάνουμε φέτος έκθεση στα Καρδάμιλα με τα κασκόλ του. Δεν το κουβεντιάζω και αρχίζει να κάνει κασκόλ. Και βγαίνει από το μάθημα, με περήφανος, επειδή δεν μπορεί να πιάσει βελόνα, του έχω ένα knitting room και δουλεύει με το χέρι. Και τον πιάνει μια κυρία, η οποία δεν ήταν και κάτοικος του χωριού, από τη Μούρη, και κάνει το παιδί να έρθει σε 3 μαθήματα, γιατί του είπε: ρε, εσύ είσαι άντρας. Είναι τραγικό. Το παιδί έκανε πίσω, ο παπάς κατανόησε ότι είναι άντρας. Και το παιδί θέλει να έρθει στο τμήμα και έχω να παλέψω τώρα με τέτοια ζητήματα. Στη Σκανδιναβία. Και τέλος, ήθελα να πω και να βάλω τώρα εδώ, μια που μιλάμε, στο παιχνίδι, ότι ο Σύλλογος έχει τεράστιους δρόμους μπροστά. Τα έχουμε κουβεντιάσει και με την Πρόεδρο και με την Τόνια που καθόμαστε λόγω Καρδαμίλων πολλές ώρες και πίνουμε καφέ. Έχει ζητήματα που θα πάρει τεράστιες πρωτοβουλίες. Το ένα είναι η εκμετάλλευση που ήδη έχει αρχίσει των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ήδη αυτό ο Σύλλογος και νομίζω ότι μέσα από εκεί τα τελευταία χρόνια κάνουμε μια δουλειά. Το δεύτερο είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό, τέτοιες πρωτοβουλίες όπως η σημερινή, να καταλάβουμε εμείς την αξία αυτών που κάνουμε. Δεν είναι δεδομένα το ότι αγορά πόσο μπορεί να πουληθεί και το θεωρεί πάρα πολύ φυσικό ότι βαστάει μια τσάντα και εγώ μια πλεκτή, ας πούμε. Δεν μπορεί να την έχει οποιαδήποτε γυναίκα που δεν μπορεί. Και μία απάντηση στη Μαργαρίτα, επειδή είναι φίλη μου. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ. Δεν υπάρχει, Μαργαρίτα. Και είναι πρόκληση αυτό. Παρακαλώ, εδώ η κυρία σου πει τη σειρά. Λέω ότι έχω χάσει τον υμνό μου, διότι μετά από την κυρία Μαρτάκη και την τοποθέτησή της και μετά από τις δικές σας παρεμβάσεις, κάπου πρέπει να το φέρω
πω πόσο σημαντική είναι αυτή η ημερίδα. Δεν θα σας πω για το ότι ήταν μια φοβερή έκπληξη για μένα όλα τα οποία υπόθηκαν, αλλά να μείνω στις προοπτικές που ανοίγονται, που νομίζω ότι ήταν και το κεντρικό σημείο που θέλατε όλοι να εστιάσετε. Οι διάφοροι όροι που ακούστηκαν, όροι της αγοράς, της μόδας, της τεχνολογίας, του marketing κτλ. Ναι, σημαντικά αυτά τα πράγματα, το brand name, το ένα, το άλλο, σημαντικά. Αλλά νομίζω ότι ο Σύλλογος αυτή τη στιγμή δεν είναι σε αυτή τη φάση. Έχει ένα φοβερό υλικό στα χέρια του. Έχει μια διάχυση στην τοπική κοινωνία, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό, και από εκεί και έπειτα πρέπει στο τέλος αυτής της ημερίδας να χαρακτηρίσουν κάποια συγκεκριμένα βήματα. Ένα πράγμα. Μιλάμε στην αρχή υπόθηκε, πολύ σωστά, ότι η λέξη η φανική, τα textiles, μπορεί να συμπεριλάβουν μαζί τους τα πάντα. Πλεκτική, ο αργαλιός, το υφαντό, η δαντέλα κτλ. Επειδή είναι το αντικείμενο αυτό, λέω εγώ, ωραία. Μήπως θα μπορούσε αυτό το αντικείμενο κάπως να εξυγχρονιστεί. Όπως μας έδειξε και ο κύριος Σουάλ, η εφαρμογή, ας πούμε, αυτών των μοτίβων στον τομέα της μόδας, που είναι καταπληκτικός με το ότι είδαμε, μήπως αυτές οι δαντέλες που μας πηγαίνουν σε άλλες εποχές, που αυτοί που τις έχουμε δεν μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε γιατί είναι άλλες εποχές. Μήπως το μοτίβο, το design θα μπορούσε να ήταν πιο εξυγχρονισμένο, να πατάει στην παράδοση, πατάει στην τεχνική, αλλά να έχει και κάποια στοιχεία σύγχρονης τεχνικής. Μοντέλα και μοτίβα, τα οποία οι νέοι, στους οποίους αναφερόμαστε, και πολύ σωστά είπατε ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να κοιτάμε μπροστά. Ναι, μεν αυτή η κυρία που βγήκε από τη σύνταξη, η γιαγιά, η θεία κτλ. Αλλά τα παιδιά, πώς θα τα φέρουμε κοντά. Η εκπαίδευση, ένα του καταναλωτή και δύο του μαθητή, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και επόμενο. Άρα με αυτά που υπάρχουν τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε. Και εγώ πιστεύω ότι αυτά τα ωραία πράγματα που βλέπουμε μπορούν να αποκτήσουν ένα άλλο σχέδιο, πολύ πιο σύγχρονο. Εάν οι νέοι έχουν πρότυπα, φιγούρες, από τα γκράφιτι, από το ένα το άλλο, μπορούμε αυτά να τα μεταφράσουμε στη δαντέλα και μετά να εφαρμόσουμε μια ωραία εφημερίδα εδώ. Καταρχήν θα απαντήσω ένα από τα πρώτες ερωτήσεις που κάνατε. Όταν συνάντησα την Καλλιόπη στην Αθήνα και συζητήσαμε για την ημερίδα, ο πρώτος και πιο σημαντικός στόχος ήταν να ανοίξουμε ένα μεγάλο ερώτημα. Τι θα γίνει από εδώ και πέρα, τι μπορούμε να κάνουμε σαν σύλλογος. Και αυτό ήταν το πιο σημαντικό και πιο ωραίο πράγμα που πήρα μαζί μου, γιατί όντως είναι το μείζον θέμα που έχουμε και πανελλαδικά νομίζω, έτσι. Γιατί πρέπει από κάπου να αρχίσει και ένα πράγμα το οποίο βλέπω εδώ πέρα και μου κάνει φοβερή εντύπωση είναι ότι όλες είσαστε πάρα πολύ θετικές. Το οποίο έχει μεγάλη σημασία αυτό. Θετικός, ότι ακούτε όλα αυτά που λέγονται και δεν τα παίρνετε πολύ προσωπικά. Γιατί πολλές φορές να πάρουμε προσωπικό. Ότι είναι κάτι το οποίο το κρατάμε πάρα πολύ προσωπικό, το να έχουμε μια γνώση γύρω από μια τέχνη. Και πολλές φορές δεν θέλουμε και να το αλλάξουμε, πολλές φορές δεν θέλουμε και να το δώσουμε σε κάποιον άλλον. Γιατί είναι τόσο σημαντικό για μας και το κρατάμε τόσα πολλά χρόνια, που πολλές φορές ένας νέος να έρθει και να σου πει θέλω να μου το μάθεις, μπορεί πολλές φορές να σου πει, ξέρεις κάτι, όπως μια συνταγή που η γιαγιά μας δεν ήθελε να τη δώσει. Όχι, πολλές φορές έτσι είναι. Θα σας δώσω πολλά παραδείγματα που είχα πάει σε διάφορα μέρη της Ελλάδας και ρωτάω, θέλω να μάθω αυτό. Δεν στο δίνουν εύκολα. Θέλω να πω ότι εδώ πέρα έχει μια διαφορετική διάθεση που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και ελπίζω να προχωρήσει κάπως σωστά όλο αυτό. Το επόμενο που είπατε και θέσατε είναι το σχέδιο.
το σχέδιο, όχι μόνο του πατρόνου, είναι και το σχέδιο της δαντέλας. Δηλαδή, άμα πεις, εντάξει, πάμε σε πιο καλλιτέχνες. Πολλές φορές αυτοί παίρνουν τη τεχνική και την αλλάζουν τα φώτα λίγο. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Δηλαδή, θα πας να δεις στην Αγγλία μια έκθεση μιας καλλιτέχνης, Tracy Emin, η οποία θα αρχίσει να κάνει μια δαντέλα, ή τη Louise Bourgeois, η οποία θα πάρει την δαντέλα, την τεχνοτροπία και θα κάνει ένα καταπληκτικό, έτσι, πώς το λέμε, μια εικονογράφηση, η οποία είναι πολύ σημαντική για αυτήν. Θέλω να πω ότι ένας νέος δεν θα κάτσει, δυστυχώς, πολλές φορές να κάνει αυτό το κέρδισμα. Θα κάτσει να κάνει κάτι μικρό, να μάθει την τέχνη. Νομίζω ότι θα του αρέσει πάρα πολύ, θα της αρέσει πάρα πολύ, αλλά πρέπει να βρούμε έναν τρόπο πώς αυτό να το αντιμετωπίσουμε διαφορετικά και με πιο μικρό τρόπο πολλές φορές. Δεν χρειάζεται να κάνουμε ένα τεράστιο τραπεζομάντιλο, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι το οποίο έχει τόσο πολύ δουλειά. Να μάθουμε τον τρόπο και το δικό μας τρόπο να το... να τον εντάσσουμε. Αυτό που προσπαθούσα να πω στην αρχή, και είναι καλή ερώτηση γιατί ξανά πάει πίσω εκεί, είναι ότι η χειροτεχνία και η μόδα είναι πολύ ελκυστική στα νέα παιδιά. Αν πάτε σε ένα σχολείο και ρωτήσετε όλα τα κορίτσια αν θέλουν να δουλέψουν στη μόδα, θα σας πούνε τα περισσότερα ναι. Δεν γνωρίζουν όμως το χώρο. Τους αρέσει η εικόνα του χώρου. Οπότε, και επειδή δεν υπάρχουν και σχολές στην Ελλάδα, καλές σχολές, δεν υπάρχει και η εκπαίδευση. Ξαναγυρνάμε. Και αγόρια, συγγνώμη. Αλλά αυτό που θα μπορούσε να γίνει σαν πρώτο βήμα είναι να υπάρξει μία επαφή της χειροτεχνίας με τη μόδα. Η πρώτη ήταν ο Μάριος. Υπάρχουν και άλλοι σχεδιαστές από όλο τον κόσμο, οι οποίοι θα μπορούσαν να έρθουν στοιχείο, δηλαδή και να γίνει μια συνεργασία. Από τη συνεργασία δημιουργείται εκπαίδευση. Δηλαδή θα μπορούσαμε με τις δικές μας επαφές να βοηθήσουμε να υπάρχει μια ανταλλαγή ιδεών. Δηλαδή γίνονται residencies. Θα μπορούσατε να κάνετε κάτι στοιχείο, αν υπάρχει χώρος ξανά της σχολής, όπου να έρχονται άνθρωποι, σχεδιαστές από όλο τον κόσμο και να βλέπουν εδώ και να γίνεται ανταλλαγή ιδεών. Και αυτό θα εξελίξει τα πράγματα. Ως προς τον εμπορικό τομέα της μόδας, που είναι ένας ο οποίος συνήθως δεν διδάσκεται καν στις σχολές, δυστυχώς, γι' αυτό και πάρα πολλοί σχεδιαστές δεν καταφέρνουν να τα βγάλουν πέρα και είναι ένας πολύ δύσκολος χώρος με τρομερό ανταγωνισμό, αυτό μπορεί να έρθουν καλεσμένοι, να μιλήσουν σε παιδιά και να τους εξηγήσουν το χώρο. Είναι μια πρώτη επαφή. Είναι πώς να εμπνεύσεις τα παιδιά να θέλουν να μπουν σε αυτό το χώρο, τον οποίο δεν γνωρίζουν, νομίζω. Δηλαδή, με προβληματίζει όταν το θέτουμε πάντοτε συνεννόηση με τη μόδα. Δεν πρέπει οπωσδήποτε να είναι τη μόδα. Νομίζω ότι ένας καλλιτέχνης, ένας connoisseur, ο οποίος ενδιαφέρεται για την τέχνη αυτή τη συγκεκριμένη, ή ένας, ξέρω εγώ, ένας γραφίτη, πώς είπατε εσείς, και θέλει να μάθει αυτή την τεχνική και να μπορεί να κάνει μια συνομιλία, στον ένα connecting point. Δηλαδή αυτά είναι τα ενδιαφέρον. Πρέπει να βρούμε ένα διαφορετικό τρόπο να προωθήσουμε αυτό το πολύ σημαντικό πράγμα το οποίο βλέπουμε εδώ πέρα και είναι πραγματικά μοναδικό. Και είναι δυστυχώς πολλές φορές μέρος του marketing και του branding. Να επανέλθω λίγο στο σύντομο. Θα μπορούσε, ας πούμε, η πρόταση, ορμόμενη από την πρόταση της κυρίας Κατσαρού, και απευθύνω την ερώτηση στη Φένια, θα μπορούσε να γίνουν σε πατέλα νέα σχέδια μοντέρνα. Πόσο εφικτό είναι αυτό από εμάς? Είναι σε κάποιες μορφές, τουλάχιστον αρχικά, ας πούμε, στον Μπρετόν επάνω το τούλι, ό,τι σχέδιο του βάλεις από κάτω, από πάνω θα βγει. Ναι, αλλά μετά και θα είναι χρήση βέβαια αυτού. Όχι, ακόμα και πάνω στον Μπρετόν. Δηλαδή, το Μπρετόν στην ουσία είναι μια ξεπατικοτούρα του σχεδίου που βάζεις από κάτω. Απλά πατάς επάνω και δείχνεις αυτά τα σχήματα. Το ίδιο και το κοπανέλι. Και αυτό μπορεί να εναρμονιστεί, να βγάλει οποιοδήποτε σχήμα θέλουμε. Λίγη παρέμβαση. Όμως, εγώ αυτό που δεν
έχω ακόμα καθαρό στο μυαλό μου είναι ότι εντάξει, κάνω ένα tool με κάτι πιο μοντέρνο και θα είναι η χρήση του μετά. Δεν είναι το μοντέλο, συγγνώμη, δεν είναι το μοντέλο. Είναι ότι η παράδοση και όλα αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα, και εσείς τα ξέρετε σίγουρα πολύ καλύτερα, με τον χρόνο αλλάζανε. Έχουμε μείνει σε ένα σημείο το οποίο πλέον δεν αλλάζει. Και ένα πολύ ωραίο ενδιαφέρον element που είπατε ήταν, πώς λέγεται αυτή το φιδάκι, το σιράπιο. Έλεγα στη Μαρία και στη Νατάσα πριν ότι κοίτα τι ενδιαφέρον. Αυτό το σιράπιο που μόλις τώρα έμαθα, το συναντάς και στην Vivienne Westwood όταν έκανε σε dictionaries και στην Zandra Rhodes η οποία έκανε print. Υπάρχει ένα συνδετικό element σε πολλές τέχνες, αλλά και σε υλοποίηση μέσα στη μόδα, που βλέπεις πράγματα τα οποία τα βλέπεις παγκοσμίως. Δηλαδή, αυτό είναι τέλειο παράδειγμα ότι εδώ δεν σταματάμε. Παίρνουμε την τεχνοτροπία και την χρησιμοποιούμε με έναν τρόπο ο οποίος μιλάει για το σήμερα. Πώς βλέπεις το αγγελιδάκι, εκεί πέρα το οποίο κάθεται και αγναντεύει, μπορεί να είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά εξιστορεί τον προβληματισμό αυτή τη στιγμή που έχουμε με αυτή τη χειρονακτική δουλειά. Μπορεί να είναι ένα κορίτσι με ένα λάπτοπ. Ναι. Μπορεί να είναι ένα κινητό. Δεν ξέρουμε, σας δίνω χαζά παραδείγματα, αλλά είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι αφήσεις τη φαντασία του αλλού χωρίς να του δίνεις προσδιορία. Ότι, έτσι πρέπει να το κάνεις μόνο. Το πολύ ωραίο είναι να μάθεις πώς έγινε, πώς αναπτύχθηκε, πώς άρχισε το πράγμα, για να ξέρεις πραγματικά όλοι. Αυτό έλεγα πριν, ότι όταν ξέρεις να κάνεις καλό research, έρευνα, πραγματικά καταλαβαίνεις και σε βάζεσαι πάρα πολύ την πρώτη ύλη, αλλά και το τι μπορείς να κάνεις με την πρώτη ύλη. Τα παραδείγματα που μας έδειξε η κυρία Ισηλένια, παραδείγματος χάρη αυτό το δίκτυο, που είναι μια τεχνική δαντέλα, το είδαμε σαν τέτοιο, σαν δίκτυο, πριν από 3-4 χρόνια, να είναι κομμάτι αμφίεσης. Θα μπορούσε πάνω εκεί να συνδυαστεί ή το ύφασμα ή κάποια άλλα πράγματα. Μια καινούρια προσέγγιση, ας πούμε, μιας τεχνικής που είναι καθαρά ντόπια, τοπική, βγαίνει από τη δική μας παράδοση, αλλά κάπου να εξυγχρονιστεί, για να μπορέσει να κάνει αυτό το κλικ με τους πιο νέους. Τώρα να πούμε ότι θα εκπαιδεύσουμε τους νέους να τους αρέσει η δαντέλα είναι λίγο... Μα τους αρέσει η δαντέλα. Στον χώρο της μόδας η δαντέλα αρέσει πάρα πολύ και ο ρομαντισμός ξανάρχεται. Οπότε όταν ο οίκος Dior, ο οίκος Chanel έχει savoir-faire στη Γαλλία και η δαντέλα είναι το πιο πολύτιμο υλικό, δεν έχουμε εμείς στην Ελλάδα Chanel, Dior, Hermes που να είναι αυτοί που θα έρθουν στοιχείο και θα τρελαθούν με αυτά που κάνετε και θα πούνε εδώ είμαστε. Δυστυχώς δεν υπάρχουν τα ελληνικά μοντέλα αυτά. Η Ζέστη Διόν είναι 10 χρόνια εταιρεία η οποία έχει ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια. Οι άλλοι είναι και 100 χρόνια. Ναι, αλλά υπάρχει και το πρόβλημα ότι πάντοτε προσπαθούμε να δούμε στο εξωτερικό για να καταλάβουμε τι μπορούμε να κάνουμε αυτά που έχουμε εδώ σήμερα. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν. Ναι, αλλά ποιο είναι το κοινό. Το κοινό όμως πρέπει να είναι η εκπαίδευση, είναι αρκετά πολύ. Μπορώ να σας διακόψω. Συγγνώμη, θα ήθελα να σας διακόψω, γιατί έχω μια κυρία με φοβερή υπομονή, στην τέταρτη σειρά, που περιμένει εδώ και πολλή ώρα να μας μιλήσει. Καλησπέρα, λέγομαι Χριστίνα Παπαζή. Είμαι από τα Καγάμιλα. Θέλω να συμπληρώσω, κράτησα από όλη αυτή την ημερίδα μέχρι τώρα τις λέξεις που τονίσατε, την υπομονή, τον ενθουσιασμό, την αγάπη, και θέλω κι εγώ να βάλω τη δική μου λέξη, τη λέξη ευγνωμοσύνη, γιατί θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό που μέσω του φίλου του χιώτικου χωριού έγινε ένα όνειρό μου πραγματικότητα. Και να σας πω το γιατί. Εμένα η μητέρα μου ήταν μοδίστρα. Έραβε πάρα πολλά ρούχα, επαγγελματικά. Ποτέ όμως δεν μου έδωσε την πελώνα. Ποτέ. Θεωρούσε ότι μια ζωή θα κατάφερνε εκείνη να ράβει τα ρούχα για μένα. Όμως δυστυχώς τώρα δεν μπορεί, οπότε
μου είχε μείνει αποθυμένη. Λοιπόν, τα τελευταία 7 χρόνια ράβω τα ρούχα μου και νιώθω τόσο περήφανη. Και τα ράβω με έξοδα όλα από το φίλο του χωριού. Ειλικρινά συγκινούμε, δεν μπορώ να συνεχίσω. Και εύχομαι να γίνει ένα τμήμα για μικρά παιδιά και να ζήσουν αυτό που δεν μπόρεσα από να ζήσω, την αγάπη της βελόνας από μικρό παιδί. Θυμάμαι τις κάρτες που έκανε στον παπά μου και έστελνα, γιατί τότε δεν είχαμε τα μέσα όπως τώρα, ένα φύλλο χαρτόνι, ζωγραφίζαμε το σχέδιο και γράφαμε με τη βελόνα και την κλωστή τις ευχές. Αυτό και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δηλαδή, η ημερίδα αυτή μας δίδει και αυτή τη δυνατότητα, αλλά και μας προχωράει και λίγο πιο μπροστά. Είναι μέσα στα προγράμματα του Συλλόγου να δημιουργήσουμε αυτό το πιο σύγχρονο, λέτε, και απλά θέλαμε κι εμείς μία καθοδήγηση. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, αυτό που δύο πράγματα με έκαναν εντύπωση, δεν θα κρατήσω πολύ το λόγο. Το πρώτο που ανέφερε ο κ. Φαπ, που μου φάνηκε εξαιρετικό, ότι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να δεις οι καλλιτέχνες και από άλλα είδη τέχνης πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα υφαντά και τις δαντέλες. Και με δεδομένο ότι στο νησί νομίζω ότι έχουμε αρκετούς καλλιτέχνες και βεβαίως να φιλοξενήσουμε και άλλους και να γίνει ένα φανταστικό residence, όπως ανέφερε η κυρία Μαρία. Συγγνώμη που δεν θυμάμαι τα επίθετα σε όλους. Μου φαίνεται εξαιρετικό γιατί πραγματικά μπορεί να αναδειχθούν καινούργιες ιδέες και μαζί με την επιχειρηματικότητα του Χιώτη, τέχνη επιχειρηματικότητα, να δούμε αυτό τι θα μπορούσε να γίνει. Επίσης, να πω κάτι παρενθετικά, ότι έχω την εντύπωση ότι αν επίσης είχαμε στο μυαλό μας να συνδυάζαμε και άλλα μοτίβα που υπάρχουν στο νησί, όπως παραδείγματος χάρη κάποια στιγμή μου είχε κάνει εντύπωση, είχα αγοράσει ένα φόρεμα από τύπου ταϊλανδέζικο νησί, μαγαζί εδώ στο νησί, που είχε πάνω τα ξιστά, τα μοτίβα ήταν ξιστά. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση πως αυτό ήρθε από την Ταϊλάνδη, αν ήρθε από την Ταϊλάνδη, δεν τα αγόρασα εγώ από εκεί. Αλλά θεωρήθηκε ότι ήταν ένα μπόχο χύπικο ύφασμα, το οποίο ήταν τα ξιστά. Και σκεφτόμουν, δανδέλες, ξιστά, υφαντά, όλα αυτά, τι θα μπορούσαν να γίνουν. Και ήταν καταπληκτικό για την νεολαία, δηλαδή ήταν τέλειο αυτό να το φοράει. Αυτό παρένθεση. Και το δεύτερο που σκεφτόμουν, ξέρουμε εδώ, η μαμά μου είναι απόφοιτη της Καράδιου. Δεν ξέρω αν είναι λόγω εσφαλμένης αυτοεκτίμησης, αλλά πάντα έλεγε ότι ο μπαμπάς σας έχει σπουδάσει, εγώ τι έκανα, έβαλα την οικοκυρική σχολή. Και ακούω εδώ πρώτη φορά την ιστορία του χωριού σας, που ήταν Καράδιος και έχει αποφοιτήσει η μαμά μου, η οποία είναι καταπληκτική σε όλα αυτά, και που δεν έλαβε ποτέ την εκτίμηση από την οικογένειά μου ότι ξέρει να κάνει όλα αυτά τα πράγματα, πραγματικά ξέρει. Μέσα στον COVID, ας πούμε, μας φτιάξαμε μάσκες δικές μας και ρεβιούν και όλες τις πουλούσε και όλες στο Πρωτάδο. Και αυτό το βοήθησε η μαμά. Έμαθε η μαμά μου, δηλαδή, μέσα σε αυτά τα 2-3 χρόνια την κόρη της να ράβει και όλα αυτά. Και θα μάθει τέχνη και άσχενα αύριο, μετά δεν την ξέρεις, αδερφή μου, τι μπορεί να κάνει με αυτό το πράγμα. Αλλά θέλω να πω ότι είναι μια γυναίκα που εγώ τώρα θα πάω σπίτι και θα το συζητήσω μαζί της. Έχει βγάλει μια καταπληκτική σχολή. Και εκείνη νομίζω ότι δεν έκανε τίποτα. Κρίμα είναι για τη μαμά μου και για όλες αυτές τις κυρίες και φαντάζομαι θα έχει και άλλες κυρίες από την Καράδιο στο νησί που θα έχουν το ίδιο. Και πρέπει να σας πω πολλά συγχαρητήρια. Να πω σχετικά με την Καράδιο. Δεν έκανε μόνο οικοκυρική, δεν έκανε μόνο μαγειρική, ούτε μόνο ό,τι άλλο χειρονακτικό έκανε. Στην Καράδιο η θήτηση ήταν 5 χρόνια. Μάθαιναν τα μαθήματα του Υπουργείου, θρησκευτικά, μαθηματικά, ελληνικά, όλα ήταν στο πρόγραμμα του Υπουργείου, είχε ενταχθεί στο πρόγραμμα του Υπουργείου, είχε εγκριθεί από το Υπουργείο Παιδείας
Ήταν όλα τα μαθήματα, από θρησκευτικά, φυσική, ελληνικά, μαθηματικά. Και ήταν πενταετής, διότι στο τέλος έπαιρναν πτυχίο που τότε ήταν εφάμιλο της χαροκοπή. Δηλαδή ήταν πτυχίο κατέ τότε, ΤΕΗ σήμερα. Η μητέρα σας λοιπόν και όσες έχουν τελειώσει το καράβιο έχουν πτυχίο σημαντικό στα χέρια τους. Δηλαδή για την εποχή εκείνη ήταν ανωτέρα σχολή. Απλώς δεν ξέρω για ποιο λόγο, έχει παρακμάσει όλο αυτό και δεν θεωρείται ότι είναι τόσο σημαντικό και τόσο αξιόλογο. Θέλω να προσέξω, να αναφέρω πάνω σε αυτό που λέτε για την καράβια και τη μητέρα σας, μια πολύ συγκινητική ιστορία σχετική που μου διηγήθηκε ο γιος μου, που για τη δουλειά του ταξίδευε και βρέθηκε, νομίζω, κάπου στις Ινδίες, σε ένα πολύ μικρό μακρινό μέρος. Και εκεί στο συνέδριο της δουλειάς του, που άκουσε κάποια συνάδελφος που ήταν από εκεί το όνομά του, το είπε στη μητέρα, είπε, μα η μητέρα μου είναι από τυχείο και θέλει να, μόλις άκουσε το επίθετό σας, λαιμός, θέλει να σας μιλήσει γιατί ήταν στην Καράβιο σχολή και τι σχέση έχετε με τη Μαρία τη Λεμού, την ιδρύτρια της Καραβίου σχολής. Και πήρε τηλέφωνο ο γιος μου και η γυναίκα έκλαιγε και έλεγε πόσο καταπληκτική ήταν αυτή η σχολή, πόσο όμορφα πράγματα μάθανε και τι εκπληκτικό ήταν, η εκπληκτική γυναίκα ήταν η γιαγιά Μαρία Λεμού και για το έργο που έκανε. Δηλαδή είναι απίστευτο αυτό το τι έκανε αυτή η γυναίκα εκείνη την εποχή και πόση επίχυση έχει μέχρι τώρα. Το ένα είναι αυτό που θέλω να πω και το δεύτερο σε σχέση με τα πιο σχέδια από άλλα μέρη που είπατε. Είδα στο βιβλίο της υφαντικής που έχετε κάποια απίθανα υφαντά σε φούστες που είναι με, δεν ξέρω πώς το λέτε τεχνική στον αργαλιό, που είναι, εμείς την ξέρουμε σαν καραμελωτή, δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς, που είναι τα τετραγωνάκια, που αυτές τις φούστες, αν τις δείτε, είμαι σίγουρη ότι τη νέα παιδιά θα τις φορούσαν, γιατί είναι πολύ εύκολες και δεν έχουν πολύ περίπλοκο ή πολύ στολισμένο σχέδιο. Εγώ ήθελα να επιστρέψω λίγο στην προηγούμενη συζήτηση περί μόδας, οικοτεχνίας, ας πούμε, τέχνης και όλα αυτά. Και να μιλήσω ότι να πω, ας πούμε, ότι έχουμε ένα δίπολο. Από τη μία έχει τη μόδα και μια τεράστια βιομηχανία, η οποία απαιτεί τυποποίηση, απαιτεί εύκολη και γρήγορη παραγωγή. Και από την άλλη έχει ένα πολύτιμο θησαυρό της παράδοσης, που μπορείς, ας πούμε, αυτόν να τον διδάξεις και μέσω της εκπαίδευσης να μπορέσει να παράξει κάτι τελείως καινούριο που να έχει εφαρμογή σε πολλές και διαφορετικές τέχνες. Οπότε, εγώ για μένα και με το background που έχω εγώ στην αρχιτεκτονική, τα πάντα είναι ανάλυση και μετά ξανά είναι σύνθεση. Ανάλυση στα βασικά γεωμετρικά μοτίβα, τον ταπεινό μέαντρο, ας πούμε, το τρίγωνο, το μιλόπανο που έχουμε εδώ στοιχείο, την κλεψίδρα. Τώρα εγώ λέω περισσότερο για τα ξεστά και λιγότερο για την τέχνη της υφαντικής, γιατί δεν την κατέχω. Οι έλικες, τα φυτικά μοτίβα, όλα αυτά, ας πούμε, πρέπει να αναλυθούν και να γίνει η εκπαίδευση θα μπορούσε να ξεκινήσει από εκεί. Ανάλυση στα βασικά μοτίβα και με το χαρτάκι μας, με το ταπεινό ριζόχαρτο, το ταπεινό χαρακάκι, το μολύβι και μετά με την κλωστή και τη βελόνα που την κατέχετε εσείς και δεν την κατέχουμε εμείς οι αρχιτέκτονες. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι η αρχή και μετά είναι η σύνθεση, η αρχιτεκτονική σύνθεση, η σύνθεση στο βιομηχανικό design, η σύνθεση στη μόδα, η σύνθεση υπάρχει παντού. Αν κατέχουμε μέσα μας και βιωμένη την παράδοση της γιαγιάδας μας και μετά την περάσουμε στα νέα παιδιά, στη νέα γενιά, μπορεί να γίνουν καταπληκτικά πράγματα που να έχουν εφαρμογή σε όλες τις τέχνες. Εγώ αυτό ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι πάρα πολύ τυχερή που βρέθηκα σήμερα εδώ και παρακολούθησα αυτή την ημερίδα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Είστε καλά. Πρώτα παίρνω το μικρόφωνο, θα προσπαθήσω. Θα πιαστώ λίγο από αυτό που είπε η Δανάη, αν θυμάμαι καλά. Έχω να σε δω από μωρό. Χαίρομαι που είσαι εδώ. Στο Σύλλογο, πάνω κάτω, κάνουμε πράγματα τα οποία δεν είναι γνωστά. Η κυρία Αντωνία Παπακίτσου, που κάνει εκείνο το εκπληκτικό που είναι στον αργαλιό και που έκανε εκείνη τη μαύρη κόκκινη μπασμίνα πίσω, πήρε χαρτί και μολύβι
Πήραμε της κυρίας Ξίδα το βιβλίο, γιατί στην αρχή μπορεί να ξεκινήσουμε με μια ψηλοαντιγραφή της παράδοσης και εμείς έχουμε σαν χείο τρομερή κληρονομιά. Μόνο τη βιβλιοθήκη Κοραή να πιάσουμε και τίποτε άλλο, δεν χρειάζεται να πάμε παρακάτω. Η πρόκληση είναι, και έκανε χαρτί μου, Ολίβια, ανέλησε τα σχέδια από το ξυστό που θα πάνε στο υφαντό, γιατί δεν μπορούν να πάνε όλα. Έτσι. Άρα αυτή η δουλειά ψιλογίνεται σε πολύ μικρή, πιλωτικά κάποια πράγματα. Και επίσης, πάλι πάνω σε αυτό, και είμαι έτσι, πολύ ευχαριστημένη και τα κορίτσια θα είναι, που τα ακούσαμε και από το χώρο της μόδας, ότι εμείς τι κάναμε. Πήραμε ένα λαλά, μια φωτογραφία και ένα χωράφι με λαλάδες, τη στείλαμε στην Αθήνα σε μια κυρία η οποία φτιάχνει νήματα, τα κορίτσια από το εργαστήρι το ξέρουν, μας έστειλε 1400 μέτρα ένα νήμα, το πήραμε σε τετράκλωνο, σε τρίκλωνο, η κυρία που ήταν εδώ έχει και ένα τέτοιο έργο μας. Πήραμε το λαλά, 2 ορχιδέες χιώτικες και ένα μαστιχόδεντρο φωτογραφία από το άσπρο μέχρι το πράσινο. Το στείλαμε, μας έστειλε νήμα σε αυτό και φτιάξαμε την πασμίνα. Δεν ξέραμε πολλά πράγματα. Στην αρχή την κάναμε όπου πήγαινε το νήμα στη μόνη. Ωραία έγινε από ό,τι μας είπε η Δόνια, που την πήρε. Και την άλλη την κάναμε πιο συμμετρική, πιο ασφαλή. Το κόκκινο από εδώ, το κίτρινο από εκεί που μας δημιούργησε εμάς μια περισσότερη ασφάλεια. Αυτά όλα όμως, σε μια συνεργασία με έναν άνθρωπο που το έχει σπουδάσει το αντικείμενο, θα μπορούσαμε να βγάλουμε ένα ακόμα καλύτερο προϊόν. Ακόμα μια την βγάλαμε την υπόλοιπη θάλασσα του Μιλιγκά, γιατί ήταν ένα απόγευμα προκλητική η θάλασσα του Μιλιγκά. Και κάτι να πω για την κυρία που παίρνει στη γωνία και μίλησε τόσο όμορφα. Τώρα κατάλαβα γιατί έχει αυτές τις ανησυχίες που έχει. Άμα η μαμά της είναι ο άνθρωπος που είναι, πρέπει να πούμε ότι είναι ένα από τα 3 κορίτσια του Εκεί που ζω, κυρία Μαργέλα, το πω, του Εκεί που ζω, η πρωτοβουλία που παίρνει τα τελευταία 2 ή 3 χρόνια, Μαρία. Μαζεύουν πολλούς εικαστικούς, κάνουν φανταστικά πράγματα. Κάνανε τώρα και τον διαγωνισμό και θα πάμε και σαν εργαστήρι να συμμετέχουμε εκεί στο άσπρο μαύρο. Και η Χίος έχει πάρα πολλούς τέτοιους καλλιτέχνες. Όσες από εσάς έχετε δει, θυμηθείτε του Νικόλα του Χατζή μία έκθεση που την έλεγε η Φαίνοντας, αν θυμάμαι πώς την έλεγε, ο οποίος τι πήρε αποξηραμένα φύλλα φραγκοσικιάς, έκοψε κομματάκια, πήρε παλιές δαντέλες και έκανε κάτι φανταστικά έργα. Δεν ξέρω ποιος είχε την τύχη να το δει. Διάλογο στοιχειώτικη κοινωνία πάνω σε αυτά. Θα προσπαθήσω να μην ξαναμιλήσω. Να μιλήσει σίγουρα και όποιος έχει κάτι να πει. Κάτι που ξέρετε που το είπε τώρα η κυρία Μαριέλα, κάνουμε και άλλα πράγματα. Τώρα σχεδιάζουμε με την κυρία Μαριέλα να κάνουμε, μου ζητήθηκε να το κάνω εγώ, σαν άτομο, αλλά είπα ότι είναι καλύτερα να βγει μέσα από το εργαστήρι. Θα οργανώσουμε, θα ανέβει κάποια στιγμή ο Σύλλογος σε συνεργασία με μια ΚΙΝΣΕΠ, θα προσφέρουμε τη δυνατότητα για ολιγόωρα σεμινάρια υφαντικής για τουρίστες. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που αγαπάει τη Χίο. Εμένα μου ζητήθηκε στην Πολυσσό αυτό, ήρθε ένα ζευγάρι Ολλανδοί και λέγανε υπάρχει κάποιος που ασχολείται με την υφαντική. Δεν ξέρανε το Σύλλογο και το εργαστήρι. Πήραμε ένα καφέ μαζί και εκεί μου έδωσε την ιδέα και ήδη έχει βγει ανακοίνωση για σεμινάρια πλεκτικής και για σεμινάρια υφαντικής. Ήδη ο Σύλλογος θα συνεργαστεί με φορείς ώστε να μπορούμε και πιθανόν και μέσα από την Ένωση Ξενοδόχων να ξέρουν ότι ένα τριήμερο στα Καρδάμιλα μπορούν να πάνε να κάνουν μπάνιο στον αγώ, αλλά μπορούν να χτυπήσουν και 2 ώρες ένα τέτοιο σεμινάριο. Ναι, μπορώ να πω. Νατάσα, ναι. Αυτό σίγουρα θα έχει επιτυχία και ήδη γίνεται σε άλλα νησιά, στην Άνδρο και στην Κρήτη. 2 υφάντρες Ελληνίδες οργανώνουν κάθε καλοκαίρι στην Άνδρο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται το όνομά της, θα το θυμηθώ, οργανώνει σεμινάρια που έρχονται τουρίστες, τους εξασφαλίζουν και τη διαμονή, είναι ένα πακέτο και η ιδέα είναι να μάθουν την υφαντική και δεν ξέρω, να κάνουν και βόλες και να γνωρίσουν και το νησί. Οπότε αυτό νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο να γίνει. Αυτό είναι μια πρόταση που είναι στα υπόψη, απλά δεν την έχουμε ανακοινώσει ακόμη, είναι η πρώτη φορά που την ανακοινώνουμε γιατί θα πρέπει να αποφασίσει το Διοικητικό Συμβούλιο και που λόγω των τελευταίων αρχιερεσιών έχει διαμορφωθεί πλέον και θα είναι το επόμενο θέμα συζήτησης και θα ανακοινωθεί πλέον κανονικά για να μπει εφόσον δεν κριθεί, για να μπει στο πρόγραμμα του Συλλόγου. Μαρία, ήθελες να πεις κάτι?
δεν θέλω να το ξαναφέρω εκεί, αλλά εάν θέλουμε να πουληθούν μερικά πράγματα, η σχέση γίνεται εμπορική. Η χειροτεχνία συνήθως δεν έχει εμπορικό σκοπό. Εάν ο σκοπός είναι εμπορικός, υπάρχουν διάφοροι φορείς που θα κάνουν λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Οπότε, στη συζήτηση που κάναμε μόλις ήρθα, πώς κοστολογείς τη δαντέλα, τι τιμή βάζεις στην ώρα εργασίας του εξειδικευμένου ανθρώπου, γιατί δεν είναι, θέλει μια εξειδίκευση. Οπότε, όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ σημαντικά εάν ο σκοπός αυτής της χειροτεχνίας είναι να πουληθούν και να πουληθούν στη σωστή τιμή. Και εάν ο σκοπός είναι εμπορικός, τότε πρέπει να πάμε σε αυτά που είπα πριν, που είναι επικοινωνία, marketing, εικόνα, πατρόν, όλα αυτά για να είναι. Και ποιο είναι το κοινό στο οποίο υπευθυνόμαστε. Είναι το κοινό της Χίου, της Αθήνας, της Ελλάδας, το διεθνές. Οπότε είναι πολύ σημαντικά, και αυτό είναι εκπαίδευση. Είναι η εκπαίδευση του εμπορικού κομματιού, η οποία εκλείπει, αλλά είναι πολύ σημαντική. Το λέω αυτό γιατί δούλεψα με μια γυναίκα που είναι κορεάτισσα, μένει στο Λος Άντζελες, η οποία δουλεύει πολύ με την Ινδία. Και θα κάνει μια έκθεση στην Αθήνα, στο μαγαζί μου. Η γυναίκα αυτή έχει ατελείωτα τευτέρια, στα οποία είναι σαν τετράδια μαθηματικών. Και στα τετράδια αυτά βάζει το κόστος του τμήματος, τη μεταφορά, την εργασία. Την εργασία την πληρώνει τις γυναίκες στην Ινδία σωστά. Οπότε το κόστος ανεβαίνει. Αλλά υπάρχει απόλυτη διαφάνεια στον τρόπο κοστολόγησης. Και αυτό είναι κάτι που μερικές φορές το ξεχνάμε. Εάν ο σκοπός είναι εμπορικός, υπάρχει και αυτός ο τομέας. Είναι αυτό που ήθελα να πω. Ήθελα να προσθέσω σε σχέση με το πώς μπορούμε να προσελκύσουμε τους μαθητές με εκπαιδευτικό στο γυμνάσιο και το τρίτο. Θεωρώ ότι τα παιδιά, πάνω σε αυτό που λέτε, το κομμάτι το εμπορικό, εκτός ότι μπορούν να μάθουν κάτι, να τους δείξουμε, ας πούμε, γιατί υπάρχουν ειδικότητες στο σχολείο που μπορούν να ασχοληθούν, όπως η τεχνολογία, ο τεχνολόγος ή ο εικαστικός. Μπορούν να υπάρχει ένα κομμάτι της επιχειρηματικότητας στα σχολεία της σχολικής, που μάλιστα διαγωνίζονται σε πανελλαδικό ή σε παγκόσμιο επίπεδο, που μπορούμε να τα βάλουμε τα παιδιά σε αυτό το ύφος και να αρχίσουν να σκέφτονται αυτό που πιθανά μάθω, αυτό λίγο το μικρό, πώς μπορώ, όπως είπατε, να το κοστολογήσω, από την αρχή μέχρι το τέλος και να έχει και μια πιθανότητα να πουληθεί, ας πούμε, και ίσως αυτό του δημιουργήσει ένα κίνητρο. Δηλαδή, εκτός από την μάθηση σε κάτι που θέλουμε να είναι παραδοσιακό και να το ενισχύσουμε, νομίζω ότι θα έχουμε και ένα κίνητρο το πώς μπορούμε αυτό το πράγμα που θα μάθω να το βγάλουμε και προς τα έξω, να μπορέσει να σταθεί. Και εγώ, επειδή ασχολούμαι και το βλέπω, νομίζω ότι αυτό είναι ένα κίνητρο για τους μαθητές. Ήδη, επειδή μιλάω και με ένα συνάδελφο της τεχνολογίας, στο πρώτο γυμνάσιο, από ό,τι θυμάμαι, έχει φτιάξει εκείνο στελάρα, έφτιαξε, χθες συζητάγαμε, και μου είπε ότι φτιάξαν τα παιδιά πραγματάκια στο τελάρο και ο ίδιος ασχολείται. Επομένως, θέλει λιγάκι, ο καθένας από εμάς να έχει λίγο το νου του, εμείς είμαστε λίγο εκπαιδευτικοί, να το μοιραστούμε, να το επικοινωνήσουμε μεταξύ μας. Και συνδυάζεις και τα μαθηματικά, δηλαδή σε ένα σχολείο. Η διαμεθηματικότητα. Το εμπόριο είναι μαθηματικά. Έχεις το καλλιτεχνικό, έχεις το εμπορικό. Τα πράγματα γίνονται ένα. Αλλά δεν μπορεί να κοστολογείς, ξαναγυρνάς τη συζήτηση που είχαμε πριν, δεν μπορεί η ώρα μιας εξειδικευμένης εργασίας να είναι 6 ευρώ. Καταλάβατε. Οπότε, όταν η ώρα εργασίας έχει την αξία που πρέπει να έχει, το αντικείμενο στην τελική του με κέρδος μέσα θα είναι ακριβό. Και εκεί πρέπει να εκπαιδευτεί ο άνθρωπος στον οποίο απευθύνεται για να καταλάβει ότι υπάρχει διαφάνεια στην προσφυγή. Μα ήδη στα σχολεία τώρα για να γίνει όλο αυτό πρέπει να καλέσεις 5 ανθρώπους ειδικούς, εσάς, τον άλλον, και τα παιδιά να εκπαιδευτούν σε αυτό και έτσι να το προχωρήσει. Δηλαδή, από μόνο το ένα πράγμα δεν είναι αρκετό για να τα κρατήσει τα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να βλέπουν μπροστά, να έχουν όραμα. Και αυτό πρέπει να σου δώσουμε εμείς. Δηλαδή, και μια δαντέλα δεν θα τους πει και τίποτα. Αν δεν το δουν λίγο, πώς μπορούν να το φτιάξουν, να το στήσουν όλο αυτό, ώστε να έχουν και ένα αποτέλεσμα, να διαγωνιστούν. Θα έχουν και ένα κίνητρο επομένως. Θέλει λίγο δουλειά. Και τα δύο έχουν όμως μεγάλη σημασία. Και η αγάπη για το πράγμα το οποίο. Δηλαδή, ξεκινήσουν από κάπου, να ξεκινήσεις και ίσως αυτό φέρνει και τα υπόλοιπα. Αυτό λέω.
έχουν το πρόβλημα της εκπαίδευσης και τους ενδιαφέρει, μπορούν να έχουν μια δουλειά. Εάν σε κάτι που τους αρέσει και έχουν πάθει, μπορούν από αυτό μπορούν να ζήσουν, είναι πολύ σημαντικό. Οπότε, γιατί αλλιώς το βλέπουν σαν χόμπι. Δεν είναι χόμπι. Αυτό που προσπαθώ να πω, η μόδα δεν είναι χόμπι, είναι εμπόριο. Οπότε, αν αυτό το πράγμα μπει με βάση και είσαι στο χιώτικο χωριό, δηλαδή όλο αυτό το πράγμα μπορεί να ξαναβιώσουμε μια καινούργια μορφή. Η μορφή αυτή να έχει πολλούς τομείς. Να έχει καλλιτέχνες, να έχει ανθρώπους της μόδας, να έχει πολλούς τομείς. Και να είναι ένας χώρος ζωντανός, όπου όλες οι ηλικίες βρίσκονται μαζί και που να υπάρχει και ένα κέρδος για να μπορεί αυτό το πράγμα να έχει επιβίωση. Όπως είχε και από πάντα, νομίζω. Απλώς ο εμπορικός τομέας, ο τωρινός, πρέπει να είναι της εποχής της σημερινής. Λοιπόν, να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου, λέγομαι Μαρία Καραμανή, τελευταία μετακόμισα στο χωριό στην Πέσα. Νιώθω τεράστια ευγνωμοσύνη για τους φίλους για το Σύλλογο Φίλων του Χιώτικου Χωριού, γιατί μου έδωσε τη δυνατότητα τώρα, 56 χρόνων που είμαι, να μάθω πλέξιμο. Όταν ήμουν παιδί, κάναμε στο σχολείο το μάθημα της χειροτεχνίας. Είχα αναμνήσεις από γιαγιάδες κτλ. Πάντοτε τα αγαπούσα, αλλά ο σύγχρονος τρόπος ζωής κάπου τα αφήσαμε όλα αυτά πίσω. Τα παιδιά και όλα αυτά. Επειδή συζητάμε και για το μέλλον, είμαι και παιδαγωγός, θεωρώ ότι μπορούμε πολλά να κάνουμε, να ξεκινήσουμε από τα πολύ πολύ μικρά παιδιά να τα εκπαιδεύουμε μέσα στο σχολείο. Κάνουμε τόσα εργαστήρια δεξιοτήτων, θα μπορούσαμε να είναι. Το πετάω, αλλά δεν είναι. Ναι, ναι. Θα μπορούσε να είναι ένα από τα εργαστήρια δεξιοτήτων, να είτε στο νηπιαγωγείο είτε στο δημοτικό. Θεωρώ ότι θα είναι πολύ καλύτερο τα παιδιά από το δημοτικό να έχουν σε επαφή με όλες αυτές τις τέχνες, γιατί δεν έχουν την πίεση της ύλης που έχουν τα παιδιά του γυμνασίου και του λυκείου. Και επίσης, αναρωτιέμαι, δεν θα μπορούσαμε να φτιάξουμε ξανά μια νέα τέτοια τεχνική σχολή, που τώρα πλέον τα νέα παιδιά να το βλέπουν σαν επάγγελμα. Τα παιδιά μας έχουν πολλές αναμνήσεις από τις γιαγιάδες τους, από τις θείες τους, να πλέκουν, να κεντάνε, δαντέλες και όλα αυτά. Έχουν κουλτούρα, να ξέρει ένα παιδί ότι ναι, μπορεί να συνεχίσει και να δώσει πανελλήνιες, αλλά ναι, και εδώ στοιχείο μπορεί να υπάρχει μια τεχνική σχολή σε επίπεδο ΤΕΙ, που να μπορεί 5 χρόνια, 4 χρόνια να το φοιτήσει, να το σπουδάσει, οι βιοτεχνίες, η μόδα να έχει εργατικό δυναμικό, που να πληρώνεται όσο πρέπει να πληρώνεται, και το παιδί να βρίσκει, ο νέος να βρίσκει διέξοδο. Ότι ναι, αυτό που με ξεάγχωνε, με χαλάρωνε, που το αγάπησα μέσα από τη γιαγιά μου, μπορεί να αποτελέσει και επάγγελμά. Να μην φτάσουμε δηλαδή στην ηλικία τώρα τη δική μου, που ανακάλυψα το πόσο σπουδαίο είναι και το πόσο σε χαλαρώνει το πλέξιμο, η ύφανση. Το παιδί να έχει και αυτή τη δυνατότητα, ότι μπορώ να το κάνω επάγγελμα και να ζήσω από αυτό. Αυτό που αγάπησα μέσα από την κουλτούρα της Χίου, μπορώ να ζήσω με αυτό. Θα μπορούσαμε λοιπόν, σαν σύλλογος εσείς και εμείς, σαν τοπική κοινωνία, να το απαιτήσουμε, να το ζητήσουμε, να πραγματοποιηθεί. Δεν είναι κάτι που θα γίνει εύκολα, αλλά να το διεκδικήσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ όλοι. Μετά από όλα που ακούσαμε για τα χιώτικα χειροτεχνήματα, για τις σημερινές προκλήσεις και τις διάφορες προτάσεις για το αύριο, άρχισα να σκέφτομαι το μέλλον του ίδιου του σωματείου. Ιδρύθηκε το 1956. Θέλει άλλα 32 χρόνια για να συμπληρώσει έναν αιώνα ζωής και δράσης, στο μακρινό 2056. Φυσικά, πολλοί από εμάς δεν θα είμαστε εκεί να γιορτάσουμε αυτή την τόσο σημαντική επέτειο, αλλά και όλοι θα είσαστε. Τι μορφή θα έχει ο Σύλλογος? Ίσως στα μισά του 21ου αιώνα να μην είναι αποκλειστικά γυναικείος σύνδεσμος, αλλά άντρες και γυναίκες μαζί να δουλεύουν για το καλό της Χίου. Θα συνεχίζουν τις δραστηριότητες σε 2 ξεχωριστούς τομείς, την κοινωνική προσφορά από τη μια και την πρόθεση των χειροτεχνημάτων από την άλλη, ή θα έχει συγκεντρωθεί ο Σύλλογος στο ένα από τα 2. Σε ποιο από τα 2? Αν διαλέξει το δεύτερο, τα χειροτεχνήματα,
Ελπίζω η σημερινή ημερίδα να έχει συνεισφέρει, έστω και λίγο, στις μελλοντικές της επιτυχίες. Κλείνοντας, θα ήθελα να δώσω τον τελευταίο λόγο στην ιδρύτρια. Όχι, δεν ξέρω. Θα ήθελα να δώσω τον τελευταίο λόγο στην ιδρύτρια. Το Μάρτιο φέτος συμπληρώθηκαν 50 χρόνια από το θάνατο της Μαρίας Τηλεμού το 1974. Λίγο πριν φύγει από τη ζωή, έγραψε στο Χιώτικο χωριό. Παρακαλώ τις αγαπητές συνεργάτηδές μου και όλους όσους βοηθούν και αγαπούν το έργο να το συνεχίσουν και οι νεότερες να το καταστήσουν ακόμη πιο σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εκτός που θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε, μας συγκίνησε πάρα πολύ και η παρουσία σας και το ενδιαφέρον σας να κλείσει με δύο λόγια από την Πρόεδρο. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τους προγόνους μας που μας δίδαξαν τη σημασία της αλληλεγγύης και της προσφοράς. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε κοντά μας σήμερα από βορρά προς νότον και από νότον προς βορρά. Να σας υποσχεθούμε ότι το Σωματείο Οι Φίλοι του Χιώτικου Χωριού θα είναι πάντοτε κοντά σας και να σας ευχαριστήσουμε όλους για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα.